κύριοι και αγαπητοί συνάδελφοι. Μετά από ένα γεμάτο απόγευμα εχθές με εισηγήσεις από συναδέλφους από άλλες χώρες, η σημερινή πρωινή συνεδρία είναι αφιερωμένη σε 4 παρουσιάσεις από Έλληνες ανθρώπους που ασχολούνται έμεσα ή άμεσα με τις βιβλιοθήκες και έτσι αν ήθελα λίγο να το χωρίσω, θα έλεγα θα δούμε καλές πρακτικές, αλλά θα έχουμε και ενημέρωση. Η πρώτη ομιλία έχει τον τίτλο «Πώς θα ξανασυνδέσουμε την παιδεία με τις σημερινές ανάγκες στη ζωή» και αφορά ιδέες για το πώς οι βιβλιοθήκες που δραστηριοποιούνται στο πλαίσιο της άτυπης παιδείας μπορούν να υποστηρίξουν τις ανάγκες των νέων να αντιμετωπίσουν τις προκλήσεις της ένταξής τους στον επαγγελματικό χώρο, να αναπτύξουν τις δεξιότητες που χρειάζονται ώστε να μπορέσουν να ανταπεξέλθουν σε αυτές τις ανάγκες και τέλος πάντων να σταθούν σε ένα χώρο που συνεχώς αλλάζει. Ο εισηγητής είναι ο Θεμιστοκλής Γιον, είναι δημιουργός του Flow Athens. Έτσι όπως περιέγραψε χθες η κυρία Χάρτμαν τον σύγχρονο επαγγελματία του 21ου αιώνα, πιστεύω ότι είναι ένα τυπικό παράδειγμα, γιατί ενώ είναι ήδη πάρα πολύ νέος, ήδη έχει αρχίσει να προσαρμόζεται σε αυτό το μοντέλο. Είναι μηχανολόγος του Μετσόβιου Πολυτεχνείου, ασχολήθηκε όμως με τη ψυχολογία, τα οικονομικά και ανάλογα έχει εργαστεί σε αντίστοιχους φορείς και διαθέτει και ένα MBA από το INSEAD. Ασχολείται με ανατρεπτικές δράσεις για την άτυπη παιδεία, όπως λέει ο ίδιος, και δημιουργεί παιχνίδια μάθησης. Τον γνωρίζουμε πολύ τόσο από τις δραστηριότητες του Flow Athens, όσο και τη συνεργασία του με δραστηριότητες όπως το Future Library κλπ. Με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον θα περιμένουμε την εισήγησή του. Κύριε Γιώνα. Καλημέρα σας. Είμαι ο Θεμιστοκλής Γιον και θέλω να μοιραστώ μαζί σας έναν προβληματισμό που με απασχολεί εδώ και αρκετά χρόνια και για τον οποίο συγκεκριμένα τα τελευταία 4 χρόνια έχω αφοσιωθεί και επαγγελματικά να αναζητώ συστηματικά λύσεις. Ο προβληματισμός που με απασχολεί είναι ότι ο τρόπος που προσεγγίζουμε την τυπική εκπαίδευση δεν λειτουργεί ικανοποιητικά πλέον. Και τι εννοώ? Οι σημερινοί γονείς γνωρίζαμε ως νέοι ότι αν κάποιος σπουδάσει μηχανικός, δάσκαλος, γιατρός, δικηγόρος, θα έχει εξασφαλισμένη δουλειά και χρήματα από αυτή για να ζει. Με αυτή την πεποίθηση οθούμε ακόμα και σήμερα όμως τους νέους μαθητές και φοιτητές σε ένα μαραθώνιο σπουδών, σχολείο, πανεπιστήμιο, μεταπτυχιακό. Όμως αυτή η κατεύθυνση με τα εξαντλητικά αναλυτικά προγράμματα στην τυπική εκπαίδευση δεν ικανοποιεί πλέον ούτε την παλαιότερη υπόσχεση για εγγυημένη κάλυψη των βιοποριστικών τους αναγκών. Και για τουλάχιστον 2 λόγους που δεν σχετίζονται καν με την οικονομική κρίση. Πρώτον, η επιτυχία σε αυτή τη διαδρομή ταυτίζεται εσφαλμένα με την επιτυχία στις σειρές εξετάσεων, σχολικές, πανελλαδικές, πτυχιακές. Και το συνηθισμένο μοτίβο που ακολουθούμε είναι φροντιστήρια, διάβασμα, αποστήθηση, εξετάσεις και πάλι από την αρχή. Όταν οι νέοι έρχονται σε επαφή με την πρώτη τους δουλειά, μαθαίνουν με έκπληξη ότι χρειάζεται να συνεργάζονται, να επικοινωνούν αποτελεσματικά, να ηγούνται, να παίρνουν πρωτοβουλίες, να διαχειρίζονται την αβεβαιότητα, το χρόνο τους ή ένα έργο. Αξιολογούνται για την υπομονή και την επιμονή τους, για την ικανότητά τους να βρίσκουν δημιουργικές λύσεις. Ανακαλύπτουν τότε ότι οι ικανότητες και δεξιότητες που τους είναι σημαντικές για να ενταχθούν στον επαγγελματικό στίβο δεν έχουν σχεδόν καμία συσχέτιση με τους βαθμούς στα πτυχία και κυρίως με την ικανότητα για αποστήθηση. Δεύτερο, οι τεχνολογικές εξελίξεις είναι τόσο γρήγορες που σύμφωνα με μια έρευνα του Υπουργείου Παιδείας της Αυστραλίας, τα 2/3 των επαγγελμάτων που οι σημερινοί νέοι θα εξασκήσουν κατά τη διάρκεια της σταδιοδρομίας τους δεν έχουν ακόμα εφευρεθεί. Αρκετά από αυτά θα προκύψουν από τη σύνθεση γνώσεων, τη μεταφορά και εφαρμογή παλαιών μεθόδων σε νέους τομείς και το αντίστροφο. Αυτό σε κάποιο βαθμό ισχύει ήδη σήμερα. Δηλαδή, αν σκεφτούμε πριν από 30 χρόνια, όλα τα επαγγέλματα που σήμερα σχετίζονται με το ίντερνετ, τον προγραμματισμό,
τους υπολογιστές, την κινητή τηλεφωνία, τη μοριακή βιολογία, τη γενετική, απλά δεν υπήρχαν. Και ο λόγος είναι απλούστατο. Δεν υπήρχε το ίντερνετ όπως το γνωρίζουμε σήμερα, η ψηφιακή τεχνολογία ήταν στα σπάργανα, δεν είχαν εφευρεθεί τα κινητά τηλέφωνα, δεν είχε αποκωδικοποιηθεί το DNA. Επομένως, ό,τι και να σπουδάσει ένας νέος σήμερα, μάλλον δεν επαρκεί για να τον καλύψει ως γνώση για όλη την επαγγελματική του σταδιοδρομία. Σύμφωνα με μια άλλη έρευνα, οι σημερινοί νέοι θα αλλάξουν 4 έως 6 φορές καριέρα κατά τη διάρκεια της επαγγελματικής του σταδιοδρομίας. Δηλαδή επαγγελματικό κλάδο, όχι απλά εργοδότη. Δεν μηδενίζω, να σημειώσω εδώ ότι δεν μηδενίζω ούτε απαξιώνω τη σημερινή τυπική εκπαίδευση. Αυτό όμως που χρειάζεται είναι να προσεγγίσουμε την εκπαίδευση συνολικά με διαφορετική ματιά, με διαφορετικά γυαλιά. Και τι εννοώ. Χρειάζεται κανείς μέσα από τις σπουδές του να μάθει πώς να μαθαίνει. Μέσα από κάθε ενασχόληση να μαθαίνει τρόπους σκέψης, μεθόδους, εργαλεία, να χτίζει ικανότητες και δεξιότητες. Να μάθει πώς να αξιοποιεί υπάρχοντα και νέα εργαλεία σε διαφορετικά περιβάλλοντα και συστήματα. Να χτίζει ουσιαστικά την προσωπική του εργαλειοθήκη, την οποία να μπορεί να χρησιμοποιήσει αποτελεσματικά σε κάθε πεδίο της ζωής του, επαγγελματικό ή και προσωπικό. Αυτή είναι η μεγαλύτερη πρόκληση που έχουμε να αντιμετωπίσουμε. Να βοηθήσουμε τους νέους να δουν με λίγο πιο κριτική σκέψη τις προτεραιότητες της εκπαίδευσής τους. Να εμπνευστούν, να κινητοποιηθούν και να τολμούν να ασχολούνται δημιουργικά με όποια περιοχή τους αρέσει. Γιατί έτσι πρώτον θα το ευχαριστιούνται, σύντομα θα γίνουν ικανοί σε αυτό και θα δημιουργήσουν τις προϋποθέσεις να βρίσκουν νόημα σε ό,τι κάνουν. Όσοι από εμάς έχουμε υπάρξει τυχεροί, είχαμε στα μαθητικά μας χρόνια 2 ή 3 συναντήσεις με ξεχωριστούς ανθρώπους, ξεχωριστούς δασκάλους που έκαναν τη διαφορά για τη μετέπειτα πορεία μας. Εγώ είχα την τύχη σε ηλικία 15 ετών να γνωρίζω τον εμπνευσμένο μου δάσκαλο Ροδόλφο Μπόρη, ο οποίος με προπόνησε έτσι με ανοιχτό μυαλό σε ασυνήθιστα προβλήματα, αντισυμβατικές λύσεις και γρίφους που μου άρεσαν. Με ενθάρρυνε να σχεδιάζω και να ακολουθώ δημιουργικές διαδρομές λύσεων, κοιτάζοντας και έξω από τις σελίδες των σχολικών βιβλίων. Από τότε αυτή η χαρά της ανακάλυψης μου ανοίγει συνεχώς νέες δυνατότητες, τις οποίες συνειδητοποίησα όμως πολλά χρόνια αργότερα. Τέτοιες σημαντικές αποκαλυπτικές συναντήσεις είναι συνήθως λίγες στη ζωή κάθε ανθρώπου και γενικώς βασίζονται στην τύχη. Υπάρχουν όμως πολλά που μπορούν να γίνουν και με πιο συστηματικό τρόπο σε αυτή την κατεύθυνση. Με δεδομένη όμως τη σχετικά άκαμπτη δομή του επίσημου εκπαιδευτικού συστήματος, οι απαραίτητες αλλαγές για να υποστηρίξει τους νέους παιδαγωγικούς σκοπούς γίνονται με πολύ αργό ρυθμό. Και γι' αυτό είναι επιτακτική η ανάγκη να συμπληρωθεί από πιο ευέλικτες δομές, στην άτυπη παιδεία ή αλλιώς στην εξωσχολική μάθηση. Και σε αυτό το τομέα ακριβώς μπορούν να παίξουν ένα σημαντικό ρόλο πολιτιστικοί οργανισμοί όπως μουσεία και βιβλιοθήκες, ως φορείς φιλοξενίας, οργάνωσης και επιμέλειας μοντέρνων βιωματικών προγραμμάτων. Ένα σημαντικό ζήτημα που αντιμετωπίζουμε όσοι επιμελούμαστε τέτοια προγράμματα είναι η ισορροπία, ο συμβιβασμός ανάμεσα στην ευελιξία υποδοχής νέων δράσεων και στη διασφάλιση της ποιότητάς τους. Με τον όρο ποιότητα, ο όρος ποιότητα έχει πολλές διαστάσεις, αλλά ο τρόπος με τον οποίο αναφέρομαι εγώ στην ποιότητα έχει τουλάχιστον 3 συνιστώσεις. Πρώτον, τα προγράμματα να έχουν παιδαγωγική αξία, να δημιουργούν τις κατάλληλες συνθήκες για την καλλιέργεια δεξιοτήτων και ικανοτήτων, σημαντικών για τη ζωή του νέου ανθρώπου σήμερα και στο μέλλον, γνωστών και ως δεξιοτήτων 21ου αιώνα, όπως έχει αναφερθεί από προηγούμενους ομιλητές χθες. Δεύτερον, να συνθέτουν ένα σύνολο με συνοχή στην κουλτούρα, τις αξίες και τους σκοπούς, ένα σύνολο που να βγάζει κάποιο νόημα. Και τρίτον, να κεντρίζουν και να διατηρούν το ενδιαφέρον των συμμετεχόντων, δεδομένου ότι δεν αποτελούν κομμάτι υποχρεωτικής εκπαίδευσης. Και έτσι η μάθηση λειτουργεί πολύ πιο αποτελεσματικά. Σε αυτή την κατεύθυνση θα σας παρουσιάσω πρώτα μία σειρά εκδηλώσεων σε πολιτιστικούς οργανισμούς και βιβλιοθήκες, στα πλαίσια του Hive Athens, και στη συνέχεια το Flow Athens. Πέρσι, λοιπόν, επιμελήθηκα και διοργάνωσα στα πλαίσια του Hive Athens Pop-Up Event μία σειρά από βιωματικές δράσεις για εφήβους, με δημιουργικά εργαστήρια ψηφιακών μέσων που ενθαρρύνουν τη μάθηση μέσα από την ανακάλυψη, τη δημιουργία και τη συνεργασία. Περιλάμβαναν εκδηλώσεις στις δημοτικές βιβλιοθήκες Κερατσινίου Δραπετσώνας, Χαϊδαρίου και Γαλατσίου, στο Βρετανικό Συμβούλιο και κορυφώθηκαν με ένα πρωτοποριακό πάρτι μάθησης στην Τεχνόπολη.
Το High Athens Pop-Up Event είχε αποκλειστικό δωρητή το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, εντάχθηκε στις δράσεις του Future Library και είχε την υποστήριξη του Ιδρύματος Mozilla. Τώρα σας καλέσω να ζήσουμε λίγο από την εμπειρία των μαθητών μέσα από ένα βίντεο. Μπορούμε να γυρίσουμε.
Δεν βλέπω full screen, δεν πειράζει. Μου βοηθήσετε λίγο για το full screen, πόσο λέτε. Είναι PDF. Full screen πώς γυρνάει. PDF είναι, δεν είναι... Ωραία. Ωραία. Okay. Οι ίδιες αναζητήσεις, λοιπόν, με οδήγησαν στη συνέχεια στην ίδρυση του οργανισμού Flow Athens. Στο Flow Athens, αποστολή μας είναι να ενδυναμώσουμε το νέο άνθρωπο για να ανακαλύψει το στοιχείο του. Τον ενθαρρύνουμε να αναδείξει τις διαφορετικές πλευρές των χαρισμάτων του, βάσει των οποίων μπορεί ο ίδιος να χαράζει τη διαδρομή για την προσωπική και επαγγελματική του ανάπτυξη. Flow, σύμφωνα με τον ψυχολόγο Μιχάη Τσιξενμιχάη, είναι η κατάσταση του μυαλού ή η εμπειρία που βιώνω όταν καταφέρω να εστιάσω με απόλυτη αφοσίωση σε μια απαιτητική εργασία που μου αρέσει και στην οποία είμαι ικανός. Όταν βρίσκομαι σε κατάσταση ροής, γεμίζω εσωτερική ικανοποίηση. Είμαι πλήρως ενεργοποιημένος, συγκεντρωμένος, δημιουργικός και παραγωγικός. Στα βιωματικά εργαστήρια του Flow Athens μοιραζόμαστε τις ιδέες και τις εμπνεύσεις μας. Δεν διδάσκουμε, δοκιμάζουμε και βιώνουμε τι λειτουργεί καλύτερα στην πράξη. Σχεδιάζουμε μονοπάτια εμπειριών που κεντρίζουν το ενδιαφέρον, προκαλούν νέους τρόπους σκέψης και διαφορετικές συνδέσεις. Στον πυρήνα αυτών των εμπειριών βρίσκονται παιχνίδια μάθησης και οι αρχές που τα διέπουν. Έτσι, δημιουργούμε τις κατάλληλες συνθήκες για την καλλιέργεια δεξιοτήτων και ικανοτήτων, σημαντικών για τη ζωή του νέου ανθρώπου σήμερα και στο μέλλον, αυτές που είναι και γνωστές ως δεξιότητες 21ου αιώνα. Οι σκοποί που συνοψίζονται στο κείμενο που βλέπετε αποτελούν τις αξίες μας, την πυξίδα, το φάρο που καθοδηγεί το σχεδιασμό, την ανάπτυξη και την επιλογή των δράσεών μας. Αφορούν τους συμμετέχοντες νέους στα εργαστήρια, τους συνεργάτες του Flow, τους εμψυχωτές δηλαδή, αλλά διέπουν και τον ίδιο τον οργανισμό. Το Flow Athens απευθύνεται αφενός στην κοινότητα των δημιουργών, των εκπαιδευτικών και των νέων επαγγελματιών, αλλά και σε κάθε άνθρωπο που του αρέσει να σκέπτεται, να μαθαίνει, να πράττει, να πηγαίνει λίγο παρακάτω. Μέσα από ένα πρόγραμμα προσωπικής ανάπτυξης, ερχόμαστε σε επαφή με ανθρώπους, ανταλλάσσουμε εμπνεύσεις και ιδέες. Στείνουμε παιχνίδια σοβαρού σκοπού και ασκήσεις ευληγησίας του μυαλού. Δοκιμάζουμε διαφορετικές οπτικές και αναλύουμε τυφλά σημεία σε μια προσωπική διαδικασία ανακάλυψης και ταυτόχρονα μια συλλογική διαδικασία μοιράσματος. Αφετέρου, το Flow Athens απευθύνεται σε εφήβους, με έναν κύκλο βιωματικών εργαστηρίων που ονομάζουμε Element G. Οι νέοι κινητοποιούνται, πειραματίζονται, συνεργάζονται και δημιουργούν τη δική τους διαδρομή μαθησιακών εμπειριών. Στα εργαστήρια σκαρώνουμε παιχνίδια μάθησης, ομαδικές δοκιμασίες και κατασκευές. Οι σημερινοί νέοι παίζουν στα δάχτυλα την ψηφιακή τεχνολογία. Έχουν γράψει τουλάχιστον 10.000 ώρες μπροστά σε οθόνες μέχρι την ηλικία των 21 ετών. Στο Flow μας αρέσει να χρησιμοποιούμε την τεχνολογία, αλλά όχι ως αυτό σκοπό, μόνο ως ενισχυτή της δημιουργικής περιέργειας. Σε άλλες περιπτώσεις αξιοποιούμε παραδοσιακά υλικά ως εργαλεία, όπως σκοινιά, χαρτόνια, ξύλα για τα παιχνίδια και τις δράσεις. Πριν κλείσω, θα σας περιγράψω σύντομα την εμπειρία ενός εργαστηρίου στο οποίο συμμετείχαν μαθητές 13 ως 16 ετών. Πήραμε αφορμή από τα αγαπημένα τους ψηφιακά παιχνίδια για να τα δούμε με τρόπους που δεν τα έχουμε ξαναδεί. Η αποστολή τους ήταν να παίξουν τα αγαπημένα τους παιχνίδια, χωρίς όμως να χρησιμοποιήσουν πληκτρολόγιο, ποντίκι ή gamepad. Με τη βοήθεια λοιπόν ηλεκτρονικών κυκλωμάτων που μετατρέπουν οτιδήποτε αγώγιμο σε πληκτρολόγιο, σχεδίασαν και κατασκεύασαν αυτοσχέδια game controllers. Έβγαλαν δηλαδή τον έλεγχο του υπολογιστή στο φυσικό χώρο. Έτσι, καταρχήν καλλιέργησαν τη δημιουργική περιέργειά τους. Έπαιξαν. Αυτοσχεδίασαν. Δοκίμασαν κατασκευές που δεν λειτουργήσαν. Δεν απογοητεύτηκαν όμως. Ξαναπροσπάθησαν, επινόησαν λύσεις, δημιούργησαν εξαιρετικά περιβάλλοντα μέσα σε λίγες ώρες.
μεταμόρφωσαν την εμπειρία των γνωστών παιχνιδιών τους. Μεταμόρφωσαν την πεποίθησή τους για το τι είναι δυνατό. Έμαθαν πώς να μαθαίνουν. Έμαθαν να μαθαίνουν όπως θέλουν. Αν θέλετε λοιπόν να μάθετε περισσότερα για τα εργαστήρια του Flow, αν θέλετε να συνεργαστούμε, αν θέλετε να δούμε πώς θα μπορούσαμε να δημιουργήσουμε τέτοια εργαστήρια στο σχολείο, τον οργανισμό ή τη βιβλιοθήκη σας, μπορούμε να μιλήσουμε στη συνέχεια. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Γκιόν. Είναι πραγματικά πάρα πολύ σημαντικό να αναπτυχθεί στα παιδιά και στους έφηβους η φαντασία τους, η περιέργειά τους, ώστε να βάλουν τις βάσεις για τη δημιουργικότητα και τα βήματα σε αυτό το μέλλον που τόσο πάρα πολύ γρήγορα αλλάζει από μέρα σε μέρα στις μέρες μας. Θα κρατήσουμε τις ερωτήσεις για το τέλος, αφού τελειώσουν όλες οι παρουσιάσεις, για όσους έχουν περισσότερες ερωτήσεις για τους ομιλητές. Η επόμενη ομιλήτρια έχει θέμα πώς να μετατρέψεις τη μάθηση σε διασκέδαση. Μια νέα υπηρεσία για βιβλιοθήκες στη Δυτική Ελλάδα. Θα μας παρουσιάσει μια δράση του Future Library μέσα από την εμπειρία της στις 5 βιβλιοθήκες της περιφέρειας Δυτικής Ελλάδας για τις οποίες είναι υπεύθυνη, του Πύργου, των Πατρών, του Αγρινίου, της Αμαλιάδας και της Ναυπάκτου, και θα μας περιγράψει αυτό το πρόγραμμα στο οποίο συμμετέχουν γονείς, παιδιά και δάσκαλοι, όπως καταλαβαίνω. Η κυρία Ανδριανή Ζαφυροπούλου έχει πτυχίο βιβλιοθηκονομίας και μεταπτυχιακό τίτλο στη Διοίκηση Πολιτισμικών Μονάδων από το Ελληνικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο, στο οποίο εργάστηκε και ως βιβλιοθηκονόμος αργότερα, ενώ μέσω της συμμετοχής της στο Future Library έχει μια σημαντική εμπειρία στην υλοποίηση και την αξιοποίηση των υπηρεσιών της. Θα την ακούσουμε με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, γιατί όλοι πραγματικά αναζητούμε ιδέες για Ευχαριστώ. Μ' ακούτε, εντάξει? Λοιπόν, κατεβαίνω σε ηλικιακές ομάδες εγώ, οπότε έχω να σας παρουσιάσω πιο απλά πράγματα. Λοιπόν, αν και αναφερθήκανε οι προηγούμενες βιβλιοθήκες, όπου υλοποιείται αυτή τη στιγμή μια νέα υπηρεσία, ονομάζεται «Φτού και βγαίνω στη βιβλιοθήκη μου πηγαίνω». Έτσι, ένας παιχνιδιάρικος τίτλος για να έτσι υποδηλώσω ακριβώς ότι το θέμα και το επίκεντρο είναι τα παιχνίδια. Οι 5 βιβλιοθήκες είναι, όπως πολύ σωστά προαναφέρθηκε, η Δημοτική Βιβλιοθήκη Αγρινίου, η Δημόσια Κεντρική Βιβλιοθήκη Ναυπάκτου, όπου εργάζομαι, η Δημοτική Βιβλιοθήκη Πατρών, Αμαλιάδας και η Δημόσια Κεντρική Βιβλιοθήκη Πύργου. Ο λόγος που έχω βάλει αυτές τις φωτογραφίες σε κάθε μία έτσι, πόλη δίπλα, μία αντίστοιχη φωτογραφία από το πρόγραμμα, είναι γιατί πιστεύω ότι αυτός είναι ο καλύτερος τρόπος να σας παρουσιάσω τις βιβλιοθήκες. Γιατί πιστεύω ότι οι βιβλιοθήκες είναι ο κόσμος, δεν είναι μία κουκίδα στο χάρτη, και αυτός είναι ο στόχος μας, και συγκεκριμένα τα παιδιά. Πώς γεννήθηκε η ιδέα, πριν σας παρουσιάσω αναλυτικά το πρόγραμμα? Από αυτήν εδώ την εικόνα. Θα ήθελε κανείς να με βοηθήσει να μου πει τι βλέπει σε αυτή την εικόνα? Κάνε χεράκι. Λοιπόν, ναι, να σας πω, είναι μια εικόνα που στη βιβλιοθήκη την αντιμετωπίζαμε αρκετά συχνά, δηλαδή πρόκειται για μια τυπική σχολική επίσκεψη, που ενώ προσπαθούσαμε να εξηγήσουμε στα παιδιά το ρόλο της βιβλιοθήκης, τι μπορούμε να τους προσφέρουμε, τις υπηρεσίες, προσπαθούσαμε να τα προσεγγίσουμε, κάποιες φορές τα λόγια δεν ήταν αρκετά, δεν ήταν αποτελεσματικά. Αναρωτιόμουν λοιπόν πώς θα μπορούσε να αλλάξει αυτή η εικόνα και να προσεγγίσουμε καλύτερα τα σχολεία, με τους εκπαιδευτικούς, τους μαθητές, να αναδείξουμε το ρόλο της βιβλιοθήκης στην εκπαίδευση και έτσι να έχουμε και έτσι μια πιο διαδραστική επικοινωνία. Λοιπόν, δεν θα το πιστέψετε, την απάντηση τη βρήκα εντελώς τυχαία μέσα από ένα μικρό παιχνίδι. Είναι αυτά τα μπαλάκια που δυστυχώς δεν το έχω τώρα για το άγχος, το οποίο το πήγα στα παιδιά και είδα αμέσως ότι το πήραν, άρχισαν να παίζουν, άρχισαν να ανοίγονται, να επικοινωνούν, να συνεργάζονται
και επίσης να δημιουργούν. Δηλαδή, είδα ότι ήταν το ερέθισμα να δημιουργήσουν τις δικές τους ιστορίες και να τις μοιραστούν μεταξύ τους. Και μάλιστα έγινε η μασκότα του προγράμματος, είναι ο περίφημος Λουποτριχοτούλης. Λοιπόν, έτσι σκέφτηκα ότι θα έχει ενδιαφέρον να φτιάξουμε στην περιφέρεια, να δημιουργήσουμε μια νέα υπηρεσία που να έχει επίκεντρο το παιχνίδι και αν γίνεται να παντρέψουμε, εντός εισαγωγικών, την εκπαίδευση και τον ψηφιακό κόσμο, τις νέες τεχνολογίες. Με τον τρόπο βέβαια που αυτό είναι εφικτό και τις γνώσεις που διαθέτουμε. Έτσι λοιπόν δημιουργήθηκε το «Φτού και βγαίνω, στη βιβλιοθήκη μου πηγαίνω», το οποίο τι ακριβώς είναι. Είναι μια υπηρεσία που προσφέρει ομαδικές δραστηριότητες παιχνιδιών, οι οποίες βασίζονται σε επιτραπέζια, σε εκπαιδευτικού περιεχομένου όμως, έτσι, και ηλεκτρονικά παιχνίδια και σε ελεύθερες εφαρμογές στο διαδίκτυο, και τα οποία παιχνίδια δένουν με το αναλυτικό σχολικό πρόγραμμα. Οι ηλικίες τώρα στις οποίες απευθύνεται είναι κυρίως από 4 έως 12 χρονών και είχαμε την πιλωτική εφαρμογή του προγράμματος από τις 25 Μαΐου μέχρι τις 15 Ιουνίου και από τις 14 έως τις 30 Σεπτέμβρη. Έχει πάει όμως εξαιρετικά καλά και έτσι το συνεχίζουμε μέχρι και σήμερα και πιστεύουμε ότι θα συνεχίσουμε και το νέο έτος. Τι γίνεται ακριβώς τώρα. Οι δράσεις αυτές βασίζονται σε κάποιο υλικό. Τώρα σας έχω βάλει μια φωτογραφία, μέρος του υλικού. Έχουμε αγοράσει 41 επιτραπέζια παιχνίδια, 11 ηλεκτρονικά παιχνίδια και 11 βιβλία, τα οποία περιγράφουν δραστηριότητες που μπορούν να κάνουν γονείς και εκπαιδευτικοί με τα παιδιά τους. Ποιος το επέλεξε αυτό το υλικό? Δεν το επέλεξε το προσωπικό των βιβλιοθηκών. Υπήρχε η δημιουργική ομάδα του project, η οποία αποτελείται από εκπαιδευτικούς, δασκάλους, νηπιαγωγούς, μουσικούς, καθηγητές της πληροφορικής, οι οποίοι κατόπιν έρευνας επέλεξαν το συγκεκριμένο υλικό. Και όχι μόνο αυτό, μας βάλανε πρωτίστως να γίνουμε εμείς παιδιά. Δηλαδή, προσφέρανε στο προσωπικό των βιβλιοθηκών και στους εθελοντές μικρά βιωματικά εργαστήρια για να μας δώσουν κάποιες συμβουλές, οδηγίες, κατευθύνσεις για το πώς μπορούμε να προσεγγίσουμε ουσιαστικά και πιο συστηματικά και με καλύτερο τρόπο τα παιδιά, τα σχολεία, τους εκπαιδευτικούς, πώς να επιλέγουμε κι εμείς παιχνίδια, πώς να σχεδιάσουμε και να οργανώσουμε τις δράσεις αυτές. Κάθε φορά λοιπόν τώρα που μας επισκέπτεται ένα σχολείο, προσπαθούμε να προσφέρουμε ένα μικρό, ολοκληρωμένο εκπαιδευτικό πακέτο που βασίζεται πρώτον στα επιτραπέζια που σας είπα. Βεβαίως και εσείς μπορείτε να καταλάβετε ότι τα επιτραπέζια παιχνίδια δεν μπορούν να παιχτούν από 20-30 άτομα, οπότε η δημιουργική ομάδα τι έκανε? Έχει σχεδιάσει δραστηριότητες παιχνιδιών ώστε να παίζονται ομαδικά από 20 έως 30 άτομα, αξιοποιώντας όμως το υλικό και το θέμα των παιχνιδιών αυτών. Επίσης, μας δίνεται η αφορμή να αξιοποιήσουμε τις συλλογές μας, το υλικό, τα βιβλία. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος να προωθήσουμε τη φιλανογνωσία, να φέρουμε τα παιδιά σε επαφή με βιβλία. Πιο δύσκολα, όχι μόνο δηλαδή λογοτεχνικά, αλλά που διαπραγματεύονται θέματα όπως είναι η φυσική, τα μαθηματικά, η γεωγραφία, η ιστορία. Είναι πιο δύσκολα βιβλία αυτά. Επίσης, ηλεκτρονικά παιχνίδια. Γιατί τα επιλέξαμε? Είτε είστε γονείς, είτε είστε εκπαιδευτικοί, είτε εργάζεστε στις βιβλιοθήκες, νομίζω ότι καταλαβαίνετε ότι τα παιδιά λατρεύουν τα ηλεκτρονικά παιχνίδια. Άρα δεν θα μπορούσαμε να τα παραλείψουμε και να μην τα εντάξουμε στο πρόγραμμα. Πρέπει και εμείς να ακολουθούμε λίγο τις εξελίξεις. Βέβαια, αυτά τα ηλεκτρονικά παιχνίδια που τα επιλέξανε οι άνθρωποι της δημιουργικής ομάδας είχαν κάποια χαρακτηριστικά. Ποια ήταν τώρα αυτά τα χαρακτηριστικά? Συνοπτικά θα σας τα πω. Πρώτον, φυσικά να προσφέρουν ένα εύχριστο, φιλικό και χαρούμενο γραφικό περιβάλλον για τα παιδιά, το οποίο έτσι τα προωθούσε να αναπτύξουν την δημιουργικότητα, τη λογική τους, να κονίσουν τη μνήμη, την παρατηρητικότητα, προσφέρουν ποικίλες ερωτήσεις με πολλαπλά επίπεδα δυσκολίας, τα επιβραβεύουν όταν επιλέγουν σωστή απάντηση, τα παρακινούν άμα δώσουν μια λάθος απάντηση. Επίσης, είναι πολύ σημαντικό ότι αυτά τα παιχνίδια που αγοράσαμε πραγματικά ακολουθούν τη σχολική ύλη των βιβλίων που τα παιδιά διδάσκονται, οπότε τα βοηθούν να κατανοήσουν τη θεωρία στην πράξη, να τηρήσουν τον κανόνα με ένα πιο διαδραστικό τρόπο και έτσι αποτελεί ένα χρήσιμο υποστηρικτικό υλικό και για τους μαθητές και για τους εκπαιδευτικούς ώμους, και
και έτσι βοηθάει πάρα πολύ στην εκπαιδευτική διαδικασία, εφόσον δίνει τη δυνατότητα στα παιδιά να μάθουν μέσα από έναν διασκεδαστικό τρόπο, να μάθουν παίζοντας και διασκεδάζοντας. Και επίσης είναι ένας πολύ καλός τρόπος να εξοικειωθούν με τον ηλεκτρονικό υπολογιστή. Χρησιμοποιούμε όμως και παιχνίδια τα οποία βρίσκουμε ελεύθερα στο διαδίκτυο και μάλιστα αυτά μας δίνουν την ευκαιρία να δείξουμε στα παιδιά πώς μπορούν να κάνουν αναζήτηση στο διαδίκτυο, πώς μπορούν έτσι να πλοηγηθούν με έναν ασφαλές τρόπο και να αναζητήσουν παιχνίδια τα οποία φυσικά και θα τα διασκεδάσουν, αλλά παράλληλα θα τους δώσουν και κάποιες γνώσεις. Φτιάξαμε και τα δικά μας ηλεκτρονικά παιχνίδια. Πάρα πολύ απλά, με PowerPoint, συνδυάζοντας πολυμεσικές εφαρμογές. Εδώ συγκεκριμένα είναι ένα παιχνίδι όπου τα παιδιά προσπαθούν να μάθουν τις χώρες και ακούνε και τον εθνικό ύμνο της κάθε χώρας και μετά, ακούγοντας μόνο τη μουσική, προσπαθούν να θυμηθούν να κάνουν την αντιστοίχηση. Βέβαια, υπήρχε ένας προβληματισμός σχετικά με το ηλεκτρονικό παιχνίδι, ότι είναι κάτι στατικό και φοβόμασταν μήπως τα παιδιά κουραστούν. Οπότε προσπαθούμε, όταν αυτό είναι εφικτό, ανάλογα και με το χώρο της βιβλιοθήκης, να δώσουμε παραπάνω ζωντάνια. Πώς? Με κίνηση. Εδώ συγκεκριμένα στη βιβλιοθήκη Ναυπάκτου μπορεί τα παιδιά να βλέπουν τις ερωτήσεις και τις ασκήσεις σε μια οθόνη προβολής, αλλά έχουμε βάλει ένα μπάζερ και τα χωρίζουμε σε ομάδες, τα βάζουμε να συναγωνίζονται, να τρέχουν, να πάνε το μπάζερ και να δίνουν την απάντηση. Και πραγματικά έχει λειτουργήσει και τα παιδιά βιώνουν την βιβλιοθήκη σαν ένα χώρο ζωντανό. Τι καταφέραμε μέχρι τώρα? Πάμε από τα νούμερα. Έχουμε κάνει 119 δράσεις παιχνιδιών. Έχουν συμμετάσχει μέχρι στιγμής, μέχρι την προηγούμενη εβδομάδα για να είμαι ακριβής, 2.197 παιδιά. Έχουν έρθει 51 σχολικές τάξεις. Ένας μέσος όρος 2 σχολεία κάθε εβδομάδα, να το υπολογίσετε, 102 εκπαιδευτικοί και είχαμε τη βοήθεια 43 εθελοντών. Κάποια πράγματα όμως δεν αποτυπώνονται από τα νούμερα, αυτό το γνωρίζετε. Γι' αυτό, ούτε με λόγια, γι' αυτό έτσι χρησιμοποιώ τις εικόνες. Βλέπετε την έκφραση των παιδιών. Νομίζω ότι μπορείτε να κάνετε τη σύγκριση του πριν και του μετά. Αυτή είναι η ανταπόκριση των παιδιών στην προσπάθεια αυτή που γίνεται με τη νέα αυτή υπηρεσία. Ναι, δηλαδή καταφέραμε να δέσουμε τα παιχνίδια με τη σχολική μάθηση και τα παιδιά να ενισχύσουν τις γνώσεις τους, τις επικοινωνιακές τους δεξιότητες, την ικανότητά τους να δημιουργούν, να χειρίζονται τις νέες τεχνολογίες, αλλά κυρίως αυτό που καταφέραμε ήταν να βιώσουν ακόμα περισσότερο τη βιβλιοθήκη σαν ένα μέρος ανοιχτό, φιλόξενο, ζωντανό, διασκεδαστικό, όπου μπορούν να έρθουν με τους φίλους τους ή με την οικογένειά τους, είτε να διαβάσουν, είτε να παίξουν το παιχνίδι της επιλογής τους. Κάτι όμως άλλο πάρα πολύ σημαντικό που επιτεύχθηκε ήταν να δεθούμε με την εκπαιδευτική κοινότητα. Πραγματικά οι εκπαιδευτικοί ανταποκρίθηκαν πάρα πολύ θετικά στο κάλεσμά μας και μάλιστα επισκέφτονται τη βιβλιοθήκη πλέον με τις τάξεις τους όχι μόνο μία φορά, αλλά παραπάνω φορές. Και πάρα πολλοί από αυτούς έχουν θελήσει να μας βοηθήσουν. Έγιναν δηλαδή εθελοντές και φτιάξανε το δικό τους υλικό, σχεδιάσαν νέες δραστηριότητες παιχνιδιών, μας διαθέτουν αυτό το υλικό και αυτό είναι πολύ σημαντικό γιατί καθιστά την υπηρεσία ακόμα πιο βιώσιμη. Τι θα ακολουθήσει? Σίγουρα θα συνεχίσουμε να προσφέρουμε σε καθημερινή βάση στα σχολεία τις δράσεις αυτές και φυσικά οι βιβλιοθήκες διοργανώνουν και τα απογεύματα ή τα Σάββατα αν είναι ανοιχτές. Επίσης, ο επιτόπιος δανεισμός παιχνιδιών, ώστε τα παιδιά να έρχονται, όπως σας είπα πριν, με οικογένειες, φίλους και να παίζουν. Έχει αρχίσει δειλά-δειλά ο εξωτερικός δανεισμός των παιχνιδιών σε σχολεία που δεν μπορούν να έρθουν. Και επίσης, αυτό που τώρα εξετάζεται και ήδη έχει γίνει πειραματικά από μια βιβλιοθήκη, τη Δημοτική Βιβλιοθήκη Αμαλιάδας, την οποία θέλω να την αναφέρω γιατί δεν υπάρχει προσωπικό, βασίζεται στην προθυμία 40 εθελοντών και λειτουργεί, οι οποίοι μάλιστα πήγανε και κάναν τις δραστηριότητες παιχνιδιών σε σχολεία που δεν είχαν την οικονομική δυνατότητα να έρθουν να επισκεφτούν τη βιβλιοθήκη. Επίσης, σκεφτόμαστε να δημιουργηθεί ένα εγχειρίδιο, ένα manual, με τις βέλτιστες πρακτικές της υπηρεσίας, ώστε να γίνει έτσι ένας οδηγός
για τις βιβλιοθήκες εκείνες που θα θελήσουν να εντάξουν και αυτές το πρόγραμμα αυτό στις υπηρεσίες τους. Και ένας τελικός μας στόχος είναι να αναπτύξουμε ακόμα περισσότερο τη συνεργασία με τα σχολεία. Ήδη τώρα ξεκινάμε τη συνεργασία στη Βιβλιοθήκη Ναυπάκτου με το 3ο Δημοτικό Σχολείο. Θα φτιάξουμε με τα παιδιά και καθηγητές της πληροφορικής ένα επιτραπέζιο παιχνίδι, το οποίο όμως θα γίνει και σε ηλεκτρονική μορφή και το οποίο θα το φτιάξουν τα ίδια τα παιδιά. Πιστεύουμε ότι θα μας βοηθήσει το Media Lab που είναι τώρα κατασκευάζεται αυτή τη στιγμή που μιλάμε στη Βιβλιοθήκη Ναυπάκτου και πιστεύουμε, έτσι θέλουμε να ελπίζουμε ότι θα δημιουργηθεί ένα πολύ ωραίο υλικό το οποίο θα μπορούμε να μοιραστούμε με τις άλλες βιβλιοθήκες. Αν όμως μου ζητούσατε να χρησιμοποιήσω μόνο μία εικόνα για να αποτυπώσω την επιτυχία του προγράμματος, θα έβαζα αυτήν εδώ πέρα. Είναι ένα κοριτσάκι 11 χρονών, αν και με περνάει στο ύψος, η οποία με τον αδερφό της που είναι ακόμα μικρότερος, 9 χρονών, συμμετείχαν στις δραστηριότητες που κάνουμε για τα παιδιά της δικής τους ηλικίας. Αυτό όμως που αποτέλεσε έκπληξη ήταν ότι τα ίδια τα παιδιά προσφέρθηκαν να γίνουν εθελοντές σε δραστηριότητες που ήταν για παιδιά μικρότερης ηλικίας. Και επίσης προσφέρθηκαν να φέρουν τα παιχνίδια που είχαν στο σπίτι για να τα παίξουμε με τα άλλα παιδιά. Όταν λοιπόν η συμμετοχή γίνεται προσφορά από τα ίδια τα παιδιά, νομίζω ότι αυτό τα λέει όλα. Αυτή η εικόνα, μαζί με όλες τις άλλες που παίρνω καθημερινά από τις υπόλοιπες βιβλιοθήκες, πραγματικά με κάνουν πάρα πολύ χαρούμενοι. Δεν μπορώ να σας το μεταφέρω. Πετάω στα σύννεφα και δείτε το. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε για την κυρία Ζαφυροπούλου για αυτή την εμπνευσμένη και έτσι πολύ θετική παρουσίαση. Θα έβαζα έναν υπότιτλο, ίσως ένα όνειρο γίνεται πραγματικότητα. Συγχαρητήρια λοιπόν για το σθένος, τη φαντασία και όλη αυτή την θετική αντιμετώπιση και περιμένουμε να το δούμε σε πολύ περισσότερες βιβλιοθήκες. Ο επόμενος ομιλητής θα μας περάσει σε έναν άλλο χώρο, στο χώρο του ηλεκτρονικού βιβλίου, αφού είτε σαν ιδιώτες είτε σαν επαγγελματίες χρειαζόμαστε μια συνεχή ενημέρωση για αυτό το όχι και τόσο νέο μέσον πια. Ο τίτλος της ανακοίνωσης είναι «Συσκευές ανάγνωσης και κατηγορίες e-books για τις βιβλιοθήκες και την εκπαίδευση». Ο μιλητής μας, ο κ. Μιχάλης Καλαμαράς, διατηρεί την ιστοσελίδα «Η Αναγνώστης». Πιστεύω ότι πολλοί από εμάς θα τον γνωρίζουν. Είναι ένα πάρα πολύ χρήσιμο τόπος για την προβολή των ελληνικών e-books, καταστημάτων που πουλάνε e-books. Είναι ένας εν μέρει οδηγός αγοράς για συσκευές και τον συστήνω σε όσους ενδιαφέρονται για το θέμα. Είναι λοιπόν ο διαχειριστής του ψηφιακού αυτού τόπου, ο κύριος Καλαμαράς, ενώ παράλληλα είναι επιμελητής κειμένων και εργάζεται στην ανάπτυξη και την αρχιτεκτονική περιεχομένου για ψηφιακές εκδόσεις. Παρακαλώ. Σας ευχαριστώ. Καλημέρα σας και από μένα. Και διαπιστώνω, παρακολουθώντας και τη χθεσινή ημέρα του συνεδρίου, ότι έχω την πρώτη ομιλία που θα αναφερθεί στο παραδοσιακό αντικείμενο των βιβλιοθηκών, ακριβώς το βιβλίο. Καθώς η τεχνολογία σίγουρα αλλάζει και επηρεάζει τις δραστηριότητες της βιβλιοθήκης στο επίπεδο της σχέσης της με τις κοινότητες, με την κοινότητα στην οποία δραστηριοποιείται, με τις νεότερες ηλικίες, τις υπηρεσίες που χρειάζεται να προσφέρει, αλλά τώρα η τεχνολογία πια αλλάζει και το ίδιο το βιβλίο. Εγώ θα αναφερθώ κυρίως στις συσκευές και στο περιεχόμενο, στις κατηγορίες και των συσκευών και στις κατηγορίες των ηλεκτρονικών βιβλίων. Διευκρινίζω έτσι, γιατί μερικές φορές υπάρχει ένα θέμα στην ορολογία μας, όπως με αρκετά καινούργια πράγματα. Η μετάφραση στα ελληνικά δεν είναι πάντα ξεκάθαρη. Για το περιεχόμενο χρησιμοποιώ τον όρο ηλεκτρονικό βιβλίο ή e-book. Κυρίως το βάζω αυτό για να πω ότι όταν λέμε ηλεκτρονικό βιβλίο ή όταν λέμε e-book δεν εννοούμε την συσκευή.
Η συσκευή ονομάζεται ηλεκτρονικός αναγνώστης και η ιδιαιτερότητά της είναι ότι έχει την οθόνη ηλεκτρονικού χαρτιού και αντίστοιχα τα tablet PC, πιθανόν βέβαια πια τα γνωρίζουμε αρκετά, είναι επίπεδοι φορητοί υπολογιστές με οθόνη αφής, ενώ κυρίως όταν αναφέρουμε σε έξυπνα λεγόμενα τηλέφωνα ή smartphones, νομίζω είναι πιο δόκιμο. Στην πραγματικότητα, μιλάμε για οποιοδήποτε τηλέφωνο, έχει τη δυνατότητα εγκατάστασης εφαρμογών και άρα με αυτή την έννοια και τα tablet PC και τα smartphones είναι κάτι που αφορούν την ηλεκτρονική ανάγνωση. Το πρώτο που θα πρέπει να πει κανείς, γιατί στην Ελλάδα δεν έχουμε φτάσει ακόμα σε αυτό το σημείο, είναι ότι τα e-books είναι πράγματι εδώ. Ίσως κυρίως στις ΗΠΑ και στη Βρετανία, αλλά όλο και περισσότερο και σε ευρωπαϊκές χώρες. Αυτό είναι μια εικόνα που μας δείχνει βέβαια όλες τις δυνατότητες ανάγνωσης, αλλά είναι μια αντίστοιχη, είναι μια πραγματική εικόνα, δηλαδή άνθρωποι να χρησιμοποιούν αυτές τις συσκευές και στα μέσα μεταφοράς. Και μπορώ να πω ότι έχω δει και στην Αθήνα, παρόλο που δεν είναι και τόσο συχνό. Οι βασικές ιδέες, οι βασικές θέσεις που διαπερνούν τη δική μου παρουσίαση είναι ότι δεν αρκεί σε καμία περίπτωση μια βιβλιοθήκη ή ένα σχολείο να παρέχει το περιεχόμενο. Είναι αναγκαίο να παρέχει και τη συσκευή, το μέσο δηλαδή, για να έχει κανείς πρόσβαση και να διαβάσει και να χρησιμοποιήσει το περιεχόμενο. Δεν αρκεί σε καμία περίπτωση να δίνει κανείς τη συσκευή, αλλά αν δεν έχει και το αντίστοιχο κατάλληλο περιεχόμενο. Άρα το ζήτημα δεν είναι απλά, για παράδειγμα, να αγοράσει κανείς έναν ηλεκτρονικό αναγνώστη και να το δώσει στο παιδί ή να τον έχει στη βιβλιοθήκη. Και σίγουρα θέλουμε ένα δυναμικό και εμπλουτισμένο περιεχόμενο, το οποίο είτε βασίζεται σε ανάπτυξη των υπαρχόντων δυνατοτήτων του κειμένου και του βιβλίου, ανάδειξη πραγμάτων που ήδη έχει μέσα κατά κάποιο τρόπο, είτε το εμπλουτίζει χρησιμοποιώντας κυρίως πολυμέσα, βίντεο, ήχο κτλ. Και το πρόβλημα που σε μεγάλο βαθμό νομίζω ισχύει για τις χρήσεις που συζητάμε, θέλουμε κατά το δυνατόν λιγότερες συσκευές ανά άτομο. Αν έχει κάποιο πλεονέκτημα το να χρησιμοποιεί κανείς ηλεκτρονικές συσκευές, θα πρέπει μάλλον να αποφύγει να καταλήξει το να έχει 4 ή 5 από αυτές. Και νομίζω μια αρχή που θα πρέπει να υιοθετήσουμε, ότι αυτό που μετράει είναι να είναι κανείς πραγματικά χρήστης μιας υπηρεσίας, να είναι πραγματικά χρήστης μιας συσκευής. Άρα, κατά την άποψή μου, σε καμία περίπτωση δεν αρκεί, για παράδειγμα, ότι έχουμε μία αίθουσα με την τάδε συσκευή, μπορεί να τη χρησιμοποιήσει για 1 ή 2 ώρες και άρα έχεις εξοικειωθεί με το μέσο. Θα ξεκινήσω με τα αρχεία. Όταν σκεφτόμαστε ακόμα και σήμερα, τουλάχιστον στην Ελλάδα, διαβάζω ηλεκτρονικά, διαβάζω ένα ηλεκτρονικό βιβλίο, σκεφτόμαστε κυρίως στα αρχεία PDF. Δηλαδή, το PDF βέβαια διατηρεί ακόμα την σημασία του, χρησιμοποιείται κυρίως σε ακαδημαϊκά βιβλία και περιοδικά, σε βιβλία που έχουν κάποιο είδους σύνθετη διάταξη ή σύνθετο layout, αλλά επίσης είναι πολύ χρήσιμο πράγματι και στην γρήγορη ψηφιοποίηση ενός έντυπου. Όμως, το PDF στην πραγματικότητα δεν είναι κάτι άλλο από ένα αρχείο που είναι φτιαγμένο για να μιμείται το έντυπο. Είναι μια ψηφιακή φωτογραφία. Δεν είναι κάτι προσαρμοσμένο στο πώς μπορούμε να διαβάσουμε ψηφιακά. Έτσι, το πιο σημαντικό αρχείο e-books που ταιριάζει περισσότερο στις ψηφιακές ανάγκες είναι το EPUB. Το EPUB είναι ένα διεθνές ανοιχτό πρότυπο για τα ηλεκτρονικά βιβλία, το οποίο έχει πολύ μεγάλη σημασία και από τη σκοπιά της αρχιοθέτησης και της διατηρησιμότητας του περιεχομένου. Η βασική του ιδιότητα είναι ότι αντί, όπως συμβαίνει στα PDF, απλά να ζουμάρουμε σε ένα μέρος του κειμένου, και κάτι που σημαίνει ότι ένα μεγάλο κομμάτι του ή ένα κομμάτι της ίδιας γραμμής μπορεί να βγαίνει εκτός οθόνης, εδώ μπορούμε με πολύ μεγάλη ευκολία να αλλάξουμε το μέγεθος και το είδος της γραμματοσυράς, την απόσταση των γραμμών και το σημαντικότερο, το περιεχόμενό μας επανασυλληδοποιείται. Εμείς δηλαδή έχουμε την ίδια ακριβώς εμπειρία όπως και στο έντυπο βιβλίο. Απλά γυρνάμε σελίδες, μπρος ή πίσω. Και ακόμα ταιριάζει σε όλα τα μεγέθη οθονών. Είναι το ίδιο κατάλληλο είτε έχεις, για παράδειγμα, έναν υπολογιστή με μια οθόνη 27 ίντσων, είτε έχεις ένα tablet PC με 9,7 ή 10 ίντσες, έναν ηλεκτρονικό αναγνώστη που συνήθως είναι 6 ίντσες,
ή έχεις ένα smartphone, το οποίο μπορεί να είναι αρκετά μικρότερο. Οι δυνατότητες του EPUB είναι στην πραγματικότητα σήμερα κυρίως για κείμενο. Υποστηρίζονται σε έναν βαθμό και τα μαθηματικά, το οποίο είναι ένα πολύ μεγάλο ζήτημα, ειδικά αν θες να παρουσιάσεις ένα βιβλίο που έχει πολλά μαθηματικά για την εκπαίδευση, και μπορούν ακόμα να ενθεθούν εικόνες, ακόμα και βίντεο, χωρίς όλα αυτά να υποστηρίζονται 100% και σε όλες τις περιπτώσεις. Για μένα εδώ βλέπουμε ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα των διαφορών ανάμεσα σε EPUB και PDF. Στη μία περίπτωση, στα αριστερά, το κείμενό μας έχει προσαρμοστεί σε μια σχετικά μικρή οθόνη, στον ηλεκτρονικό αναγνώστη. Εδώ έχουμε στα δεξιά ένα PDF, όπως θα ήταν το PDF, το οποίο στην πραγματικότητα είναι τόσο μικρό που δεν μπορούμε να το διαβάσουμε, και αν πάμε να το ζουμάρουμε λίγο για να το διαβάσουμε, το αποτέλεσμα είναι ότι για να ολοκληρώσουμε την ανάγνωση μιας γραμμής, συνήθως θα χρειαστεί να πηγαίνουμε κάθε φορά πέρα δόθε. Αυτό είναι κάτι που το έχουμε ξεπεράσει και βέβαια έχει σημασία για το πόσο τελικά είναι πιστική η ηλεκτρονική ανάγνωση. Εδώ βέβαια θα ήθελα να το διευκρινίσω αυτό, γιατί δυστυχώς τα πράγματα είναι κάπως σύνθετα και στα αρχεία και στις συσκευές ακόμα. Δείχνω ένα Kindle του Amazon, το οποίο δεν υποστηρίζει EPUB, υποστηρίζει Mobi. Παρ' όλα αυτά, τουλάχιστον για τη συζήτησή μας, αυτά είναι αρχεία που έχουν τις ίδιες δυνατότητες. Και ακόμα, κατά την άποψή μου, το EPUB σε συνδυασμό με τις εφαρμογές και τις συσκευές είναι, και από προσωπική εμπειρία, είναι το όνειρο του αναγνώστη που έχει πραγματοποιηθεί. Εννοώ με αυτό ότι μπορούμε να έχουμε μια γρήγορη μετάβαση μέσα στο κείμενο στις υποσημειώσεις, αντί για παράδειγμα να γυρνάμε στο τέλος του βιβλίου που συμβαίνει στο έντυπο, συχνά, ή ακόμα να πηγαίνουμε σε εξωτερικά links. Μπορούμε να σημειώνουμε τους σελιδοδείκτες μας, να κρατήσουμε υποσημειώσεις, να κρατήσουμε μη σημειώσεις, να κάνουμε τις υπογραμμίσεις μας και μάλιστα διατηρώντας το βιβλίο καθαρό ή και επαναχρησιμοποιώντας αυτές τις σημειώσεις. Και ίσως από τα πιο αγαπημένα features, από τις πιο αγαπημένες ιδιότητες, μπορούμε να έχουμε ένα ενσωματωμένο λεξικό. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, ιδιαίτερα όταν διαβάζουμε σε μια ξένη γλώσσα. Και πράγματι, στη Θεσσαλονίκη, στην Αμερικανική Γεωργική Σχολή, που είχαν μια δωρεά από Kindle, το έχουν αξιοποιήσει ακριβώς για αυτό, για να μαθαίνουν τα παιδιά αγγλικά. Με αυτή την έννοια και σε συνδυασμό με το αρχείο, το e-book έχει μεγαλύτερη αξία από τον αναγνώστη από ότι το έντυπο βιβλίο, προφανώς συνδυάζοντας και άλλα στοιχεία, όπως φυσικά ότι δεν έχουμε τον όγκο, είτε της αποθήκευσης, είτε της μεταφοράς. Το θέμα είναι ότι, όπως λέγαμε, τα πράγματα με τα αρχεία είναι ακόμα σχετικά σύνθετα. Εδώ δεν βλέπουμε τι θα θέλαμε να συμβαίνει, αλλά τι ακριβώς συμβαίνει. Δηλαδή, όταν έχουμε κυρίως λογοτεχνία και δοκίμιο, μιλάμε για αρχεία EPUB. Συνήθως σήμερα ακόμα τα σχολικά και ακαδημαϊκά εγχειρίδια, αλλά και ό,τι είναι ψηφιοποιημένο, είναι κυρίως σε ένα PDF. Και οπουδήποτε έχουμε πιο ενεργό περιεχόμενο, πιο εμπλουτισμένο περιεχόμενο, που αυτό αφορά είτε κάποια εκπαιδευτικά βιβλία, αφορά πάρα πολύ το παιδικό βιβλίο σίγουρα, οτιδήποτε είναι ένα βιβλίο αναφοράς, ένα λεξικό, ας πούμε. Ή οτιδήποτε είναι και ένας ταξιδιωτικός οδηγός, ένας οδηγός για να φτιάξει μόνος πράγματα, κόμιξ, μαγειρική, όλα αυτά, που είναι και αυτά βιβλία, έτσι, δεν είναι μόνο η λογοτεχνία ή μόνο το δοκίμιο, πηγαίνουμε στις εφαρμογές. Σίγουρα έχουμε κάποιες εξαιρετικές περιπτώσεις, εξαιρετικές υλοποιήσεις που το ψηφιακό μέσο αξιοποιείται πλήρως. Το μόνο ζήτημα είναι ότι αυτές δεν είναι πολλές. Εδώ έχουμε την έρημη χώρα του Eliot, του T.S. Eliot, μια εξαιρετική πραγματικά εφαρμογή. Θα σας πρότεινα να την κατεβάσετε αν έχετε iPad και να τη δοκιμάσετε. Εδώ τι έχουμε. Το κείμενο συνδυάζει τις εκδοτικές με τις ερμηνευτικές υποσημειώσεις, τραβώντας από δεξιά ή από κάτω. Μπορούμε να ανατρέξουμε στο χειρόγραφο του συγγραφέα, ακριβώς μάλιστα στο σημείο που διαβάζαμε. Μπορούμε εύκολα να περάσουμε από την δική μας ανάγνωση σε μια ανάγνωση του ποίηματος, και μάλιστα όχι σε μία, αλλά σε πολλές εναλλακτικές αναγνώσεις, ακόμα και με βίντεο, και όλα αυτά παράλληλα με συγχρονισμένη υπογράμμιση του τι ακριβώς ακούμε. Αυτό, για να καταλάβουμε τι σημαίνει, πρέπει να πούμε ότι στον έντυπο κόσμο θα ήταν μία σειρά από διαφορετικά βιβλία, διαφορετική η στερεότυπη έκδοση, διαφορετική η ερμηνευτική έκδοση,
Μια σειρά επίσης από CD, έτσι, μια αφήγηση ανά CD κτλ. Και όλα αυτά είναι μέσα σε μία έκδοση. Ένα άλλο παράδειγμα, το οποίο έχουμε και λίγο gamification που αναφέρθηκε χθες και ο Έρικ, είναι το παράδειγμα των Elements, της εφαρμογής που αφορά τα χημικά στοιχεία. Εδώ έχουν τα στοιχεία του περιοδικού πίνακα, με διαδραστική παρουσίαση, με παρουσίαση αντικειμένων που χρησιμοποιούν το κάθε στοιχείο, με τα οποία, ας πούμε, μπορείς μάλιστα να παίξεις, να δεις πως είναι από πολλές πλευρές κτλ. Το ζήτημα είναι όμως ότι αυτά είναι λίγες περιπτώσεις και μάλιστα οι εφαρμογές έχουν το έξτρα πρόβλημα, τουλάχιστον σήμερα, δεν μπορούν να δανειστούν καν από μία βιβλιοθήκη. Δεν υπάρχει αυτός ο μηχανισμός. Περνώντας λίγο στις συσκευές, το ερώτημα είναι πού τελικά διαβάζουμε ηλεκτρονικά και συγκεκριμένα διαβάζουμε e-books. Η απάντηση σήμερα είναι περίπου αυτή, δηλαδή δεν υπάρχει μόνο και μία και μόνη συσκευή. Έχουμε τον ηλεκτρονικό αναγνώστη, έχουμε το tablet PC, έχουμε το κινητό και το θέμα όμως είναι ότι αναφερόμενοι σε κάτι όχι τόσο εντυπωσιακό αλλά αρκετά παλιό, όπως είναι για παράδειγμα ένα βιβλίο 500 σελίδων μόνο κείμενο, ένα εκτενές μυθιστόρημα, αυτό που έκανε την αλλαγή ήταν ο ηλεκτρονικός αναγνώστης. Όπως ανέφερα, έχει οθόνη ηλεκτρονικού χαρτιού, που σημαίνει ότι δεν έχουμε κάποιο φως πάνω στα μάτια μας, άρα είναι τόσο ξεκούραστο όσο και το τυπωμένο χαρτί. Το κείμενο φαίνεται και αυτό όπως το τυπωμένο χαρτί. Έχει εσωτερικό φως, άρα μπορούμε να διαβάσουμε στο σκοτάδι. Μπορούμε επίσης να διαβάσουμε σε εξωτερικούς χώρους, κάτι που δεν συμβαίνει με τον υπολογιστή. Μπορούμε να διαβάσουμε πολλά βιβλία με μόνο μία φόρτιση και νομίζω ότι είναι, ως τώρα τουλάχιστον, το ιδανικό μέσο για να διαβάσει κανείς ένα μυθιστόρημα εκατοντάδων σελίδων από εξώφυλλο σε εξώφυλλο. Και έχει σημασία αυτή η συσκευή, γιατί αν το ένα ζήτημα είναι ότι σκεφτόμενοι book είναι ότι λέμε αμέσως PDF, το άλλο πρόβλημα είναι ότι σκεφτόμενοι book λέμε αμέσως υπολογιστή. Μα μπορεί κανείς να διαβάσει πολύ στον υπολογιστή? Όχι είναι η αλήθεια και γι' αυτό, ας πούμε, έχουμε κάποιες πιο εξειδικευμένες συσκευές. Σίγουρα τα πράγματα δεν είναι μια συσκευή να τα κάνει όλα, γιατί, ο παράδειγμα, ο ηλεκτρονικός αναγνώστης δεν έχει τα δυνατότητα διαδραστικότητας, βίντεο κτλ. Και είναι ασπρόμαυρος. Αν διαβάζει ένα μυθιστόρημα, αυτό δεν είναι συνήθως πρόβλημα, αλλά για άλλο είδος περιεχομένου είναι. Και την άλλη, τα tablet PC έχουν όλα αυτά, τα εντυπωσιακά και τα σημαντικά πράγματα. Έχουν βελτιωθεί πολύ στο πώς αναπαριστούν το κείμενο. Έχουν γίνει και πιο βολικά, γιατί έχουν διαδοθεί, έχουν μικρύνει, έχουν και μια επιλογή στις 7 ίντσες που είναι και πιο φθηνή κτλ. Αλλά δεν είναι το ιδανικό για το κείμενο. Οπότε πάντα κανείς πρέπει να επιλέγει και από τεχνικής απόψεως έχει σημασία να πούμε ότι πέρα από τις δυνατότητες δεν μπορούμε σε όλες τις συσκευές να έχουμε όλα τα είδη αρχείων, δεν μπορούμε να έχουμε όλα τα είδη βιβλίου. Ο ηλεκτρονικός αναγνώστης υποστηρίζει EPUB ή MOBI. Το MOBI, όπως είπα, είναι του Kindle, το EPUB είναι το διεθνές πρότυπο, αλλά και PDF. Δεν το δείχνει τόσο καλά, αλλά μπορείς να το διαβάσεις. Τα tablet PC και τα smartphone από πλευράς υποστήριξης αρχείων είναι τα πιο πλήρη, επειδή παίρνουν όποια εφαρμογή θέλουμε, EPUB, MOBI, PDF, αλλά και εφαρμογές, εμπλουτισμένα βιβλία κτλ. Ο υπολογιστής έχει αυτό που λέμε συνήθως e-books, EPUB, MOBI, PDF, αλλά βέβαια δεν έχει τις εφαρμογές. Είναι ενδιαφέρον ότι το πιο εντυπωσιακό και καινοτόμο κομμάτι στον χώρο του βιβλίου δεν μπορεί να το έχεις στον υπολογιστή σου. Και ο υπολογιστής νομίζω ότι έχει ακόμα σημασία, ειδικά όταν μιλάς για πράγματα όπως είναι η εκπαίδευση ή οι βιβλιοθήκες, γιατί δεν θες απλώς να διαβάσεις ένα πράγμα. Θες να διαβάσεις κάτι συνδυαστικά με κάτι άλλο, να έχεις πολλά tabs ανοιχτά στο browser, εγώ κυρίως έτσι το αντιλαμβάνομαι, αλλά θες παράλληλα να γράφεις ή να κρατάς σημειώσεις με το δικό σου εντελώς τρόπο διαβάζοντας κάτι. Και ο υπολογιστής αυτό δεν έχει σίγουρα ξεπεραστεί. Εδώ έχουμε αυτό που ονομάζεται το Matrix της ανάγνωσης. Προειδοποιώ ότι είναι υποκειμενικό, αλλά πιστεύω ότι ανταποκρίνεται σε έναν βαθμό στο τι γίνεται καλύτερα κάθε φορά. Ο ηλεκτρονικός αναγνώστης και σε έναν βαθμό το tablet PC ξεχωρίζουν για την αναγνωσιμότητά τους, τη δυνατότητα δηλαδή να διαβάζουμε κείμενο. Τα smartphone ξεχωρίζουν για τη φορητότητά τους. Είναι μια συσκευή που έχει συνέχεια στην τσέπη και σήμερα μπορείς να συγχρονίσεις και το περιεχόμενό σου ανάμεσα στις συσκευές. Άρα, αν θέλεις να διαβάσεις
ερχόμενος εδώ με το λεωφορείο από το σπίτι σου, είναι μια εξαιρετική ευκαιρία το smartphone. Το πραγματικό multitasking, που είναι ιδιαίτερα σημαντικό για την έρευνα και τη μελέτη, σε μεγάλο βαθμό είναι προνόμιο ακόμα υπολογιστή, και τα πολυμέσα και η δραστικότητα είναι ασύμβατα αυτή τη στιγμή τον ηλεκτρονικό αναγνώστη, αλλά υπάρχουν σε όλες τις υπόλοιπες συσκευές. Καθώς δεν υπάρχει ένα είδος e-book και ένα είδος συσκευής που να καλύπτει ικανοποιητικά το σύνολο των αναγκών στη βιβλιοθήκη και την εκπαίδευση, πιστεύω ότι το σημαντικό είναι μια βιβλιοθήκη, για παράδειγμα, να υποστηρίζει πολλαπλά είδη αρχείων και συσκευών. Για παράδειγμα, αν θέλει κανείς να προμηθευτεί μια συσκευή για μια βιβλιοθήκη, δεν μπορεί να πει ότι θα έχω μόνο, ας πούμε, υπολογιστές ή, για παράδειγμα, θα πάρω αποκλειστικά ηλεκτρονικούς αναγνώστες. Αλλά χρειάζεται ένας συνδυασμός στις υπηρεσίες, και να πούμε ότι και με κάποιο τρόπο και παιδαγωγικά υπάρχει μια διαφορά πέρα από τη σκοπιά της ανάγνωσης. Δηλαδή, όσο ωραίο είναι το tablet PC, νομίζω οι περισσότεροι σε μικρότερες ηλικίες, παιδιά ή και έφηβοι, θα το χρησιμοποιήσουν για να παίξουν ένα παιχνίδι. Τελικά, ο ηλεκτρονικός αναγνώστης έχει το πλεονέκτημα, που από μια πλευρά είναι και μειονέκτημα, έχει το πλεονέκτημα ότι το μόνο που μπορείς να κάνεις εκεί είναι να διαβάσεις ένα βιβλίο. Οπότε, όποιος ενδιαφέρεται να δανειστεί, ας πούμε, ή να χρησιμοποιήσει τη βιβλιοθήκη ένα ηλεκτρονικό αναγνώστη, ξέρουμε ότι το κάνει για το βιβλίο. Στην εκπαίδευση, επίσης, είναι σημαντικό να πούμε ότι ακόμα και το έντυπο δεν μπορεί να υποκατασταθεί πλήρως σε αυτή τη φάση. Δηλαδή, θα πρέπει να συνδυάσουμε έντυπα και ψηφιακά μέσα. Και το σημαντικό είναι να αναγνωρίσουν οι οργανισμοί αυτή την πολλαπλότητα, να γνωρίζουν ποιες είναι οι διαφορές και πιστεύω να παρέχουν, καθώς το περιεχόμενο και η συσκευή είναι αλληλένδετα, όχι μόνο περιεχόμενο, όχι μόνο e-books, αλλά και συσκευές. Κλείνοντας, θα πω δύο λόγια για τα e-books στην Ελλάδα, καθώς είναι καλό να γνωρίζουμε από πού ξεκινάμε αυτή την προσπάθεια και δεν υπάρχουν πολλά στοιχεία γι' αυτό. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν περισσότερα από 5.000 e-books στα ελληνικά, από περισσότερους από 70 εκδότες. Αν δούμε την ελληνική βιβλιοπαραγωγή, που είναι περίπου αυτή τη στιγμή 8.000 νέοι τίτλοι το χρόνο, το νούμερο δεν είναι εντυπωσιακό, αλλά είναι μια αρχή, κυρίως γιατί οι νέες εκδόσεις βγαίνουν και σε e-books. Λειτουργούν 15 online βιβλιοπωλεία με e-books και σε αυτό δεν βάζω καν τα site των εκδοτών που πουλάνε αποκλειστικά τα δικά τους βιβλία. Είναι ένας σημαντικός αριθμός. Έχουμε σημαντικό αριθμό χρηστών tablet PC, δηλαδή δυνητικούς αναγνώστες, αλλά όχι απαραίτητα αναγνώστες. Λοιπόν, και αρκετές εξειδικευμένες συσκευές ανάγνωσης στους ηλεκτρονικούς αναγνώστες. Σίγουρα και από προσωπική εμπειρία να πω ότι όσο διαβάζουμε e-book δεν νιώθουμε τόσο μόνοι, τόσο παράξενα όσο πριν 4 χρόνια πριν ή 2 χρόνια πριν. Αλλά τα e-books στην Ελλάδα είναι ακόμα σε πρώιμο στάδιο. Είναι όμως μια ανερχόμενη τάση και τι καλύτερο να επιταχυνθεί ακριβώς αυτή η τάση χάρη στη συμβολή του σχολείου και ιδίως των βιβλιοθηκών. Και με αυτήν την εικόνα της αναγνώστριας του Ρενουάρ που κρατάει πλέον έναν ηλεκτρονικό αναγνώστη, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω. Ευχαριστούμε και εμείς τον κύριο Καλαμάρα. Θα ήμουν περίεργη να τον ακούσουμε σε ένα από τα επόμενα συνέδρια της συνεργασίας, όπου σίγουρα θα είναι τα δεδομένα τελείως διαφορετικά από αυτά που είναι τα σημερινά. Αλλά ήταν πολύ κατατοπιστική αυτή η παρουσίαση. Και θα ήθελα μόνο να κάνω ένα σχόλιο σε αυτό που είπε ο χθεσινός μας ομιλητής, ο Ντάνιελ Κασάνη. Παρομοίασε το περιεχόμενο του βιβλίου με το κρασί, άρα ενδιαφέρεται και εκείνος, όπως και όλοι μας πιστεύω, περισσότερο για το κρασί παρά για το μπουκάλι που φέρει το κρασί. Η επόμενη ομιλία έρχεται σαν συνέχεια αυτής του κυρίου Καλαμαρά, αφού έχει να κάνει με το ηλεκτρονικό βιβλίο, τις βιβλιοθήκες και την εκπαίδευση, ανιχνεύοντας τα νέα δεδομένα, όπως είναι ο τίτλος της. Και οι ομιλητές θα αναφερθούν στις αλλαγές που φέρνουν στις βιβλιοθήκες τα ηλεκτρονικά βιβλία σε σχέση με τα πνευματικά δικαιώματα και τις λύσεις που δίνουν οι μεγάλοι οργανισμοί των βιβλιοθηκών, όπως η ΙΦΛΑ και η ΕΜΠΛΙΤΑ, αλλά και οι νομοθεσίες των επιμέρους χωρών.
και επίσης θα αναφερθούν στις αλλαγές που φέρνει το e-book στην εκπαίδευση την ίδια. Οι ομιλητές μας είναι η Αφροδίτη Φράγκου, απόφοιτος του Τμήματος Βιβλιοθηκονομίας του ΤΕΙ Αθήνας και κάτοχος του Μεταπτυχιακού στην Επιστήμη της Πληροφορίας από το Ιόνιο Πανεπιστήμιο. Έχει ασχοληθεί με την οργάνωση της πρόσβασης στο περιεχόμενο εγκυκλοπαιδιών, εργάζεται στη Δημοτική Βιβλιοθήκη Κερατσινίου Δραπετσόνας και είναι επίσης ταμείας της Ένωσης Ελλήνων Βιβλιοθηκονόμων και Επιστημόνων Πληροφόρησης. Όσο για το Γιώργο Γλωσιώτη, που είναι ο δεύτερος ομιλητής, είναι επίσης απόφοιτος του Τμήματος Βιβλιοθηκονομίας του ΤΕΙ Αθήνας και έχει ένα μεταπτυχιακό στην πληροφορική και διοίκηση από το ΤΕΙ Πειραιά. Είναι πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου της Ένωσης Ελλήνων Βιβλιοθηκονόμων και Επιστημόνων Πληροφόρησης και εκλεγμένο μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Εμπλίντα και στο Management of Libraries Association Section της ΙΦΛΑ. Παρακαλώ. Θα ήθελα μόνο να πω να κρατήσουμε το χρόνο μας, ώστε να έχουμε λίγο χρόνο για τις ερωτήσεις και ίσως πάμε λίγο από το διάλειμμα για να μην καθυστερήσουμε και τα εργαστήρια το απόγευμα. Να σας καλημερίσω και εγώ με τη σειρά μου. Να ευχαριστήσω το Ίδρυμα Ευγενίδου και εγώ από αυτή τη θέση εδώ πέρα για την άψογη οργάνωση του συνεδρίου. Σε εμάς έλαχε ο κλήρος να έχουμε την πιο ίσως βαρετή εισήγηση του διημέρου. Το ηλεκτρονικό βιβλίο και ο θαυμαστός καινούριος κόσμος, όπως μας τον περιέγραψε ο Μιχάλης προηγουμένως, οι βιβλιοθήκες όπως τις ακούμε τις τελευταίες 2 ημέρες ως ζωντανοί οργανισμοί, δεν μπορούν να λειτουργήσουν αν δεν είναι βιβλιοθήκες. Και το σημερινό ζήτημα είναι το ηλεκτρονικό βιβλίο, γιατί αυτό έρχεται σταδιακά να αντικαταστήσει το παραδοσιακό βιβλίο, τις νέες μορφές. Έτσι αυτό θα ανιχνεύσουμε και θα δούμε τι αλλαγές φέρνει και τι ζητάει η διεθνής βιβλιοθηκονομική κοινότητα. Μπορεί να είναι λίγο βαρετά, αλλά είναι ένας προβληματισμός που θα πρέπει όλοι να σκεφτούμε και να αντιδράσουμε πάνω σε αυτά. Καλημέρα και από μένα. Χάρη στον Μιχάλη θα κάνω μια παράκαμψη στο αρχικό μου κείμενο, καθώς οι ορισμοί του ηλεκτρονικού βιβλίου έχουν δοθεί λίγο πολύ. Μπορείτε να τους δείτε βέβαια και στην παρουσίαση. Με τη λέξη βιβλίο συνήθως υπονοούμε μια σειρά πραγμάτων. Είναι το φυσικό αντικείμενο που κρατάμε στο χέρι μας, αλλά είναι και το περιεχόμενο αυτού του φυσικού αντικειμένου. Ως βιβλίο, αναφερόμενοι στο βιβλίο, συνήθως αναφερόμαστε και στο σύνολο των πληροφοριών που αυτό περιέχει. Επίσης, με την έννοια βιβλίο, πολύ συχνά αναφερόμαστε και στον τρόπο που γίνεται η συγγραφή, διακίνηση, η ανάγνωση, η απόκτηση και ο δανεισμός του βιβλίου. Άρα, λοιπόν, το βιβλίο είναι ένα σύνολο πραγμάτων και όχι κάτι πολύ συγκεκριμένο. Αν το έντυπο βιβλίο, λοιπόν, έχει διατηρήσει αυτή τη δομή του τους τελευταίους 5 αιώνες, δηλαδή από το Γουτεμβέργιο και μετά, μπορούμε να είμαστε σίγουροι ότι θα επιβιώσει και στην εποχή του ψηφιακού βιβλίου και της ψηφιακής εκδοχής του. Το ηλεκτρονικό βιβλίο είναι πλέον εδώ, αλλάζει το νόημα των ορισμών, διατηρώντας τους όμως ταυτόχρονα σε ισχύ. Το νέο αυτό αντικείμενο εξακολουθεί να οριοθετείται από το περιεχόμενό του, το γραπτό κείμενο και το κείμενο που διαβάζεται. Και η ανάγνωση κειμένων είναι βασικό συστατικό των ανθρώπινων κοινωνιών από την εποχή των Φαραώ και μετά. Λοιπόν, το ψηφιακό βιβλίο και η εμφάνισή του έχει φέρει αλλαγές σε όλη την αλυσίδα παραγωγής. Τις προηγούμενες δεκαετίες η έννοια της εκδοτικής παραγωγής ήταν συνυφασμένη με την έννοια του εκδότη, του εκδοτικού οίκου. Η συγγραφή ήταν μόνο το πρώτο βήμα για να φτάσει ένα βιβλίο από τον παραγωγό του, δηλαδή το συγγραφέα, στο κοινό. Ακολουθούσε μια ολόκληρη διαδικασία επιμέλειας, φωτοστοιχειοθεσίας, βιβλιοδεσίας, εκτύπωσης, προώθησης και διάθεσης των πνευματικών έργων. Είμαστε στη μέση μιας μεγάλης κουβέντας. Οι εκδότες θέτουν πολύ συχνά το ερώτημα: καταστρεφόμαστε λόγω του ψηφιακού βιβλίου, θα κλείσουμε λόγω των ηλεκτρονικών βιβλίων? Δραστικές λοιπόν είναι οι επιπτώσεις του στην αλυσίδα παραγωγής. Πρόσφατη έρευνα του περιοδικού The Bookseller για το ηλεκτρονικό βιβλίο Digital Book Census
κατέδειξε ότι η εκδοτική βιομηχανία δεν καταβάλει μεγάλες προσπάθειες να ενθαρρύνει και να εκπαιδεύσει το προσωπικό της και επομένως να εκμεταλλευτεί την απότομη αύξηση της πωλήσης των e-books. Η έρευνα, στην οποία συμμετείχαν περισσότερα από 2.200 άτομα, από τα οποία το 75% εργάζονταν στην αλυσίδα παραγωγής, αποκάλυψε ότι οι περισσότεροι από τους μισούς εκδότες, το 51,1%, έχουν σήμερα οργανώσει ένα τμήμα ή μια μονάδα αφιερωμένη στα ψηφιακά μέσα. Μόνο ένας στους 5, το 22,8% όμως, δηλώνει ότι έχει αυξήσει το προσωπικό του ως αποτέλεσμα της ενασχόλησης με τα e-books. Η αξία των πωλήσεων των ηλεκτρονικών βιβλίων στο Ηνωμένο Βασίλειο το 2011 έφτασε στα 92 εκατομμύρια λίρες. Ήταν μια αύξηση 366% σε σχέση με το 2010 και προήλθε κυρίως από την ηλικιακή ομάδα 45-54. Αυτό ίσως σπάει λίγο και το μύθο του ότι οι μεγαλύτερες γενιές δεν μπορούν εύκολα να προσαρμοστούν στα νέα δεδομένα της ψηφιακής εποχής. Αντίστοιχος προβληματισμός όμως, εκτός από αυτόν που προβάλλουν οι εκδότες, υπάρχει και για το ρόλο των επιμελητών, αφού δεν είναι λίγοι αυτοί που υποστηρίζουν ότι οι παραδοσιακοί επιμελητές χρειάζεται να προσαρμόσουν το ρόλο τους και να κινηθούν πέρα από τα όρια του έντυπου βιβλίου, αποκτώντας ένα όραμα για το περιεχόμενο σύνολο. Αλλαγές όμως έχουμε και στη συγγραφή. Οι Times της Νέας Υόρκης αναφέρουν ότι οι πωλήσεις σύντομων ιστοριών τα τελευταία χρόνια παρουσιάζουν σημαντική άνοδο, με τις ψηφιακές πωλήσεις να βρίσκονται στην αιχμή του δώρατος. Αυτό είναι το όνειρό μας, έτσι δεν είναι? Το να μπορεί ο καθένας να έρθει σε επαφή με το κοινό του που αποτελεί στόχο του, χωρίς να παρεμβάλλεται κάποιος άλλος. Σύντομες ιστορίες και νουβέλες πωλούνται à la carte, σε ψηφιακή μορφή, όπως πωλούνται τα μεμονωμένα τραγούδια σε MP3. Ή άλλες μορφές, τέλος πάντων. Το πιθανότερο είναι ότι η αύξηση των πωλήσεων που αναφέρεται στο άρθρο των Times έχει να κάνει με τις πωλήσεις που ανακοίνωσε η Amazon. Οι Times όμως εξαιρούν ακόμη μια φορά το Kindle Singles ως ευπρόσδεκτο εισόδημα για εκολαπτώμενους συγγραφείς, αλλά και ήδη αναγνωρισμένους, για τους οποίους αποτελεί τεράστια πηγή κερδών. Η εμφάνιση του ηλεκτρονικού βιβλίου έχει φέρει τον κόσμο των εκδόσεων αντιμέτωπο όχι μόνο με την ανάγκη αλλαγής του μέσου, αλλά και το φαινόμενο των αυτοεκδόσεων. Είναι αυτό που ανέφερα στην αρχή, ότι ο καθένας πλέον μπορεί να εκδώσει το δημιούργημά του, παρακάμπτοντας τα υπόλοιπα τμήματα, τους υπόλοιπους κρίκους της αλυσίδας παραγωγής. Αλλαγές υπάρχουν επίσης και στην έκδοση. Οι εκδότες πιέζονται να αναπτύξουν επιχειρησιακά μοντέλα τα οποία υπογραμμίζουν τις παντελώς διαφορετικές αγορές των εντύπων από τα ψηφιακά βιβλία. Από την ψηφιακή άποψη των εκδόσεων δεν υπάρχει ομοφωνία για το ποια είναι η ιδανικότερη πρακτική. Υπάρχουν διάφορα τιμολογιακά μοντέλα, επιχειρησιακά μοντέλα, μέσω των οποίων προσπαθούν να διαχειριστούν αυτές τις πωλήσεις και να πατάξουν τον όποιο ανταγωνισμό. Οι εκδότες αναζητούν ένα οικονομικά βιώσιμο μοντέλο για τα ηλεκτρονικά βιβλία που να λαμβάνει υπόψη του τους κινδύνους της πειρατείας, ένα πολύ σημαντικό πρόβλημα που προκύπτει για εκείνους. Σημαντικό είναι πως οι εκδότες βλέπουν σε αυτά τα μοντέλα τις βιβλιοθήκες σαν απειλή. Γιατί έτσι κι αλλιώς πάντα υπήρχε το debate για το αν οι βιβλιοθήκες και ο δημόσιος δανεισμός αποτελεί πλήγμα για την εμπορικότητα των βιβλίων. Με το ηλεκτρονικό αντίτυπο, μάλλον με τις ηλεκτρονικές εκδόσεις, αυτό το πρόβλημα γίνεται μεγαλύτερο, καθώς θεωρούν ότι και η υπηρετία και η αναπαραγωγή είναι πολύ πιο εύκολη. Σημαντικό λοιπόν είναι να ορίσουν και οι ίδιοι εκδότες, αλλά και το πώς θα το διαχειριστούμε εμείς ως βιβλιοθήκες, αυτό το ζήτημα για το πώς θα μας βλέπουν και το πώς θα κινηθούμε. Μεγάλες αλλαγές έχουν έρθει και στην διακίνηση. Σύμφωνα με συνεχιζόμενο ερευνητικό πρόγραμμα, το μερίδιο αγοράς των ηλεκτρονικών βιβλίων επιμερίζεται κατά 18% στη Βόρειο Αμερική, το 98% του οποίου αφορά πωλήσεις ηλεκτρονικών βιβλίων στη ΣΥΠΑ. Η Ασία κρατά το 2,4% των πωλήσεων, με προπορευόμενες Νότια Κορέα με 45%, η Ιαπωνία και η Κίνα με 25% να διατηρούν την μερίδα του λέοντος. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση το μερίδιο αγοράς περιορίζεται στο 1,1%. Είναι πολύ μικρό το ποσοστό και τα ηνία εκεί κατέχει η Μεγάλη Βρετανία, προηγούμενη σαφώς, κατέχοντας το 52% της αγοράς και ακολουθούμενη από Γερμανία και Γαλλία. Η Γερμανία 28%, η Γαλλία 7%. Ενδιαφέρον όμως παρουσιάζουν και οι αριθμοί για τους αναχώρα διατηθέμενους τίτλους.
Μπορεί να είναι ένα κομμάτι το πόσα αντίτυπα πολλούνται, είναι ένα εντελώς άλλο το πώς είναι οι διαθέσιμοι τίτλοι. Και πάλι βλέπουμε τη ΣΥΠΑ να προπορεύονται με 1 εκατομμύριο τίτλους, ενώ η Μεγάλη Βρετανία διέθεσε 400.000 τίτλους σε e-books και Γερμανία, Γαλλία από 80.000 η καθεμία, όπως φαίνεται και στο γράφημα εξάλλου, και η Ισπανία 15.000 και τέλος η Βραζιλία, που δεν την έχουμε συναντήσει στο προηγούμενο γράφημα, 6.000 τίτλους. Αν και τέτοια στατιστικά απεικονίζουν στιγμιαία το γρήγορα μεταβαλλόμενο περιβάλλον, δεν θα μπορούσαμε να τα θεωρήσουμε αντιπροσωπευτικά όλης αυτής της κατάστασης, η οποία διαρκώς αλλάζει. Πολύ σημαντικές αλλαγές, στις οποίες αναφέρθηκε και ο Μιχάλης εν μέρη, φέρνει το ηλεκτρονικό βιβλίο στην ανάγνωση, στην ίδια τη συνήθεια της ανάγνωσης. Ερχόμαστε αντιμέτωποι με μια σειρά από θέματα που σχετίζονται με την εμφάνιση των ηλεκτρονικών βιβλίων. Οι ψηφιακές δεξιότητες των χρηστών και τα τεχνολογικά κενά μεταξύ διαφορετικών ομάδων του πληθυσμού δεν επιτρέπουν να θεωρούμε τίποτα δεδομένο. Οι αναγνωστικές συνήθειες επηρεάζονται από τον τρόπο ζωής, τις πολιτιστικές επιλογές των ανθρώπων, ενώ δεν είναι πάντα ίδιες οι ευκαιρίες πρόσβασης για όλες τις κοινωνικές, ηλικιακές ή άλλες ομάδες. Ταυτόχρονα προκύπτουν πολύ σημαντικά οικονομικά ζητήματα και τίθεται ίσως σε κίνδυνο η ισότητα στην ευκαιρία της πρόσβασης. Η ψηφιακή ηθαγενής, όπως ανέφερε και χθες ο Ντάνιελ, συγγνώμη, η ψηφιακή ηθαγενής, δηλαδή η γενιά που μπορεί να μεγαλώσει θεωρώντας τις τεχνολογίες τον αέρα που αναπνέει, θεωρούν την πρόσβαση κάτι φυσιολογικό και αναγκαίο. Αυτό δεν είναι απαραίτητο ότι ισχύει και για τις υπόλοιπες κατηγορίες. Επίσης, πρέπει να σημειώσουμε και την αλλαγή της νοοτροπίας που συντελείται στην ανάγνωση. Δεν θέλω πια να διαβάσω ένα βιβλίο, δεν μου αρκεί να διαβάσω ένα βιβλίο. Μπορεί να με ενδιαφέρει μία παράγραφος ή μία μόνο λέξη και πάνω σε αυτή τη λέξη να βασιστώ για να κάνω μια ολόκληρη αναζήτηση για 1002 άλλα πράγματα. Οι νέες τεχνολογίες μας το επιτρέπουν αυτό με έναν εύκολο και προσβάσιμο τρόπο, πολύ καλύτερα από ό,τι στο παρελθόν. Εν τούτης όμως τίθεται ένα θέμα για το κατά πόσον όλοι έχουν τις δεξιότητες και την πρόσβαση στα εργαλεία που χρειάζεται για να το επιτύχουν αυτό. Τέλος, σε ό,τι αφορά το κομμάτι στο οποίο αναφέρομαι εγώ, πολύ σημαντικό θέμα προκύπτει, και αυτό σχετίζεται ίσως περισσότερο από όλα τα άλλα με τις βιβλιοθήκες, σε ό,τι αφορά τη χρήση. Έχουμε σοβαρά ζητήματα πνευματικών δικαιωμάτων, προκύπτουν περιορισμοί στη χρήση και πρέπει να επανεξεταστούν εξ αρχής όλα τα μοντέλα δημόσιου δανεισμού. Σε ό,τι αφορά τα πνευματικά δικαιώματα, προκύπτει το ερώτημα σε ποιον ανήκει το βιβλίο. Μπορεί να ανήκει στον εκδότη, στον πάροχο, σε αυτόν που το έχει κατεβάσει και το διαθέτει στην ηλεκτρονική του συσκευή. Μέχρι τώρα η νομοθεσία για το ηλεκτρονικό βιβλίο του αφαιρεί την εμπράγματη, τη φυσική του κατάσταση και το μετατρέπει σε υπηρεσία. Ο αναγνώστης καταναλωτής χάνει το δικαίωμα ιδιοκτησίας που είχε. Με το φυσικό αντικείμενο ήταν πολύ πιο σαφή τα όρια και η όλη κατάσταση. Το ίδιο πρόβλημα προκύπτει και για τις βιβλιοθήκες. Πάβουμε να έχουμε στη συλλογή μας ένα βιβλίο, μπορούμε να το διαθέσουμε με πολύ αυστηρούς όρους. Το οποίο με φέρνει στους περιορισμούς της χρήσης. Ανοίγει μια ολόκληρη κουβέντα γύρω από το δικαίωμα στην πρόσβαση, στην πληροφορία, τη γνώση και την ψυχαγωγία. Ο Γενικός Γραμματέας της Σουηδικής Ένωσης Βιβλιοθηκών υπογραμμίζει ότι είναι μια πολύ σοβαρή και προβληματική κατάσταση. Οι βιβλιοθήκες ποτέ στην ιστορία τους δεν βρέθηκαν αντιμέτωπες με τόσους πολλούς νομικούς περιορισμούς. Δυστυχώς, έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που δυσκολευόμαστε να εκπληρώσουμε τις υποχρεώσεις μας απέναντι στο κοινό, στην κοινωνία, λόγω του ότι οι νομικοί περιορισμοί για τον διαμοιρασμό της πληροφορίας πια μας εμποδίζουν να εκπληρώσουμε τους στόχους μας για δημοκρατία, για γνώση, για ελεύθερη πρόσβαση. Οι βιβλιοθήκες επιτρέποντας το κατέβασμα των αρχείων γίνονται νόμιμοι πειρατές. Αλλά αυτό και πάλι τους φέρνει υπόλογους απέναντι στους εκδότες, άρα είναι λεπτές ισορροπίες τις οποίες θα πρέπει να διερευνήσουμε στο άμεσο μέλλον. Σε ό,τι αφορά τα μοντέλα δανεισμού, για τις βιβλιοθήκες όλες αυτές οι εξελίξεις σημαίνουν νέες προκλήσεις, όπως φάνηκε νομίζω και από τα προηγούμενα που είπα. Αποτελούν όμως και ευκαιρία. Η μεγαλύτερη πρόκληση είναι η μετατροπή της αγοράς των μέσων και των πληροφοριών.
Πολλοί εκδότες βλέπουν την διάθεση των ηλεκτρονικών βιβλίων από τις βιβλιοθήκες ως έναν τρόπο για διαφυγή κερδών από τους ίδιους. Κάποιοι άλλοι σταματούν τελείως τις πωλήσεις τίτλων ηλεκτρονικών βιβλίων προς τις βιβλιοθήκες. Είναι σημαντικό στοιχείο αυτής της πολιτικής των εκδοτών να εμφανίζονται, να αποφασίζουν οι ίδιοι την πολιτική προσκτήσεων που θα εφαρμόζουν οι βιβλιοθήκες. Και αυτό είναι κάτι τουλάχιστον παράλογο. Χάνουμε όποια δύναμη είχαμε να ορίσουμε, να προσδιορίσουμε την διαχείριση της συλλογής μας, γιατί αναγκαζόμαστε πλέον από τις συνθήκες και τις συμβάσεις που υπάρχουν να ακολουθούμε την πολιτική του κάθε εκδότη. Αυτά τα πράγματα λοιπόν, και γι' αυτό ας πούμε η εκτεταμένη εισαγωγή στο τι είναι ηλεκτρονικό βιβλίο, είναι πράγματα που πρέπει να αντιμετωπίσουν οι βιβλιοθήκες. Δυστυχώς δεν είμαστε μόνο εδώ στην Ελλάδα που ακόμα δεν έχουμε ορίσει την ουσία μας στον καινούριο κόσμο. Η προβληματική ισχύει σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση και στις Ηνωμένες Πολιτείες επίσης. Έχει σημασία λοιπόν τι θέλουμε ως βιβλιοθηκονομική κοινότητα. Κατά τη διάρκεια του 20ου συνεδρίου η Εμπλίντα αποφάσισε τα πρώτα βήματα μιας πανευρωπαϊκής καμπάνιας για τα ηλεκτρονικά βιβλία και τις βιβλιοθήκες. Με αυτές τις δράσεις της η Εμπλίντα σκοπεύει να επιστήσει την προσοχή των πολιτικών και των πολιτών σχετικά με τα ρίσκα και τις απειλές που δέχονται οι βιβλιοθήκες με την παρούσα κατάσταση της αγοράς των ηλεκτρονικών βιβλίων, στην οποία οι βιβλιοθήκες έχουν πλέον πολύ λίγα δικαιώματα. Την υποστήριξή της σε όλες τις δράσεις της Εμπλίντα έχει δίνει η ΙΦΛΑ, η οποία αντιστοίχως προχωράει σε αντίστοιχες δράσεις σε παγκόσμιο επίπεδο. Για το λόγο αυτό, η Εμπλίντα προς το παρόν έχει προχωρήσει στη δημοσίευση 3 κειμένων αρχών. Είναι οι Ευρωπαϊκές Βιβλιοθήκες και η Πρόκληση των Ηλεκτρονικών Εκδόσεων, οι βασικές αρχές της Εμπλίντα για την πρόσκληση και την πρόσβαση ηλεκτρονικών βιβλίων από τις βιβλιοθήκες, στη Χάγη 2012, και το δικαίωμα στην ηλεκτρονική ανάγνωση, Χάγη 2013. Το πρώτο κείμενο είναι οι Ευρωπαϊκές Βιβλιοθήκες και η Πρόκληση των Ηλεκτρονικών Εκδόσεων. Σε αυτό βλέπετε τις βασικές αρχές. Είναι καθήκον των Ευρωπαίων πολιτικών να εγγυηθούν ελεύθερη πρόσβαση στην πληροφορία, την παιδεία, τον πολιτισμό και την ψυχαγωγία για όλους τους Ευρωπαίους πολίτες μέσω δημοσίων υπηρεσιών. Μία ανταγωνιστική αγορά μπορεί να είναι καινοτόμα μόνο όταν βασίζεται σε καλά εκπαιδευμένους και πληροφορημένους πολίτες. Γι' αυτό ζητούνται αυτά τα δύο πράγματα. Ένα μνημόνιο κατανόησης μεταξύ βιβλιοθηκών και εκδοτών και ένας εξυγχρονισμός του καθεστώτος των πνευματικών δικαιωμάτων. Το βασικό κείμενο, το κείμενο αναφοράς, είναι οι βασικές αρχές για την πρόσθεση και την πρόσβαση ηλεκτρονικών βιβλίων από τις βιβλιοθήκες. Είναι 6 αρχές, δεν θα σας πω αναλυτικά. Η πρώτη αρχή είναι το βασικό συστατικό της βιβλιοθήκης, οι προσκτήσεις. Πρέπει οι βιβλιοθήκες να έχουν πρόσβαση, να μπορούν να αποκτήσουν αμέσως ένα βιβλίο όταν εκδίδεται, να είναι διαθέσιμο από τη στιγμή και να παραδίδεται σε διαλειτουργικό μορφότυπο, να μπορεί η βιβλιοθήκη δηλαδή να το διαχειριστεί. Η δεύτερη αρχή είναι η πρόσβαση. Θα πρέπει οι βιβλιοθήκες να μπορούν να δίνουν πρόσβαση στους χρήστες τους στα ηλεκτρονικά βιβλία που αγοράζουν. Θα πρέπει να απεγκλωβιστούμε από τη λογική ένα αντίτυπο, ένας δανεισμός, ένας αναγνώστης, γιατί το ηλεκτρονικό βιβλίο πλέον μας δίνει τη δυνατότητα πολλαπλού δανεισμού την ίδια ώρα, το ίδιο χρονικό διάστημα για πολλούς αναγνώστες. Άρα θα πρέπει να γίνεται ταυτόχρονη χρήση, να έχουμε δικαίωμα ταυτόχρονης χρήσης του ηλεκτρονικού βιβλίου. Θα μπορεί να μεταφορτωθεί το βιβλίο στο χώρο της βιβλιοθήκης είτε από μακριά, να μπορεί να γίνει διαδανεισμός μεταξύ των βιβλιοθηκών, όπως γίνεται με τα συμβατικά βιβλία και περιοδικά. Η τρίτη αρχή, επίσης πολύ σημαντική, είναι η διατήρηση. Οι βιβλιοθήκες δεν λειτουργούν ως εφήμερα. Δεν είναι εφημερίδες που θα τη διαβάσουμε και θα την πετάξουμε η συλλογή της βιβλιοθήκης. Η βιβλιοθήκη είναι εκεί που είναι για να διατηρεί τη γνώση, τη μνήμη, την ιστορία και τον πολιτισμό στο βάθος του χρόνου. Με τις ηλεκτρονικές εκδόσεις, τα ηλεκτρονικά βιβλία, πολλά ζητήματα δημιουργούνται ακόμα και για αυτή την
την λειτουργία της βιβλιοθήκης. Θα πρέπει λοιπόν η βιβλιοθήκη να μπορεί να αποθηκεύει. Δεν αγοράζω την άδεια χρήσης και πρόσβαση σε ένα ηλεκτρονικό βιβλίο με το χρόνο ως συνδρομή σε μια υπηρεσία. Και μετά τι? Πλήρωσα, το έδωσα, το διάβασα και το χάνω. Πάω να είμαι βιβλιοθήκη. Θα πρέπει να μπορούν να τα αποθηκεύσουν σε δικές τους πλατφόρμες. Δεν μπορεί η βιβλιοθήκη να λειτουργεί 17 πλατφόρμες σε 22 διαφορετικά μηχανήματα και 67 διαφορετικές τεχνολογίες για να μπορεί για πάντα να έχει πρόσβαση στο περιεχόμενό της. Θα πρέπει να μπορεί λοιπόν να μεταφορτώσει σε άλλο μορφότυπο τα βιβλία τα οποία αγοράζει από τους εκδότες στο οποιοδήποτε μορφότυπο ο εκδότης επιθυμεί να το εκδώσει, για να μπορέσει να το κρατήσει για πάντα. Βλέπετε πιο αναλυτικά, να μην σας κουράζω με όλες τις λεπτομέρειες. Η τέταρτη αρχή αφορά καθαρά λειτουργίες βιβλιοθηκών, ότι θα πρέπει οι εκδότες να παραδίδουν και τα μεταδεδομένα του βιβλίου με την αγορά του ηλεκτρονικού βιβλίου από μια βιβλιοθήκη. Σημαντικό. Η τιμολόγηση. Η τιμή ενός ηλεκτρονικού βιβλίου δεν πρέπει να υπερβαίνει την τιμή ενός εντύπου. Στις Ηνωμένες Πολιτείες τα είχαμε τα στοιχεία, αλλά για να μην σας κουράσουμε δεν τα αναλύσαμε. Υπάρχουν εκδότες που πουλάνε το ηλεκτρονικό βιβλίο στις βιβλιοθήκες σε τιμή 300% ακριβότερη. Γιατί σου λέει θα το δανείσεις, δεν θα χάσω πελάτες, δεν θα το αγοράσουν, άρα 300% ακριβότερα. Δεν μπορεί να γίνεται αυτό. Επίσης, θα πρέπει η τιμή του ηλεκτρονικού βιβλίου να μειώνεται με το χρόνο του. Δεν μπορεί να έχει την ίδια τιμή ένα ηλεκτρονικό βιβλίο που εκδίδεται σήμερα με ένα ηλεκτρονικό βιβλίο που εκδόθηκε πέρυσι. Και ένα πολύ σημαντικό στην εποχή που ζούμε και με όλα αυτά που ακούμε αριστερά-δεξιά για τα διάφορα κατασκοπευτικά δίκτυα, είναι το απόρριτο των πληροφοριών. Καταρχήν, θα πρέπει να γίνει κατανοητό ότι τα προσωπικά δεδομένα των χρηστών των ηλεκτρονικών βιβλίων θα πρέπει να διαχειρίζονται οι βιβλιοθήκες και όχι οι εκδότες. Και μάλιστα είναι πολύ σημαντικό να τα διαχειρίζονται οι βιβλιοθήκες με την νομοθεσία της χώρας τους. Με την νομοθεσία που εφαρμόζονται και για τα υπόλοιπα προσωπικά στοιχεία που κρατούν οι βιβλιοθήκες. Δεν μπορεί λοιπόν μια βιβλιοθήκη, επειδή αγοράζει ένα ηλεκτρονικό βιβλίο από τις ΗΠΑ και το διαθέτει στο κοινό της, να αλλάξει την πολιτική προσωπικών δεδομένων σύμφωνα με το αμερικάνικο δίκαιο. Θα ισχύει ότι ισχύει στο ελληνικό και ευρωπαϊκό δίκαιο. Το τρίτο κείμενο της Μπλίντα είναι το δικαίωμα στην ηλεκτρονική ανάγνωση. Οι Ευρωπαίοι πολίτες έχουν δικαίωμα στην ηλεκτρονική ανάγνωση. Θα πρέπει να υποφελούνται από αυτό το δικαίωμα στις βιβλιοθήκες. Θα πρέπει συνεπώς να υπάρχει δυνατότητα για τις βιβλιοθήκες να δανείζουν ηλεκτρονικά βιβλία νόμιμα. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Οι βιβλιοθήκες εγγυούνται την ελεύθερη πρόσβαση στο περιεχόμενο, την πληροφορία και τον πολιτισμό για όλους τους Ευρωπαίους πολίτες. Το τρέχον νομικό πλαίσιο δεν επιτρέπει στις βιβλιοθήκες να εκπληρώσουν αυτές τις υπηρεσίες τους. Απαιτείται λοιπόν η Εμπλίντα καλεί την Ευρωπαϊκή Επιτροπή για ένα σαφές πλαίσιο για τα πνευματικά δικαιώματα που θα επιτρέπει στις βιβλιοθήκες να προσκτούν και να δανείζουν ηλεκτρονικά βιβλία με μια αντίστοιχη αμοιβή προς τους συγγραφείς και τους άλλους κάτοχους πνευματικών δικαιωμάτων. Κανείς δεν λέει να μην πληρώνονται. Αλλά πρέπει να βρεθεί ένα δίκαιο μοντέλο για όλους. Όπως και με τα έντυπα βιβλία, ένα ενημερωμένο πλαίσιο για τα πνευματικά δικαιώματα θα πρέπει να επιτρέψει στις βιβλιοθήκες να συνεχίσουν να παρέχουν τις υπηρεσίες τους προς όφελος όλων των Ευρωπαίων πολιτών. Είναι ζήτημα δημοκρατίας, λοιπόν. Τέλος, τα ηλεκτρονικά βιβλία παίζουν ένα κρίσιμο ρόλο και οι βιβλιοθήκες που τα διαχειρίζονται στα προγράμματα εκπαίδευσης. Σε προγράμματα εξ αποστάσεως εκπαίδευσης που εκπονούν οι βιβλιοθήκες, καθώς με την εξέλιξη τεχνολογίας τα περισσότερα εκπαιδευτικά μέσα αρχίζουν να παίρνουν τη μορφή ηλεκτρονικού βιβλίου. Η χρήση των ηλεκτρονικών βιβλίων για προγράμματα πληροφοριακής παιδείας, που θα βοηθήσει ανθρώπους που δεν είναι ψηφιακά ηθαγενείς να ενταχθούν σε αυτή την κοινότητα, και η υποστήριξη των σχολικών προγραμμάτων που οφείλουν πλέον να έχουν ηλεκτρονικές πηγές. Δεν θα είμαι πολύ αναλυτικότερος, πιέζει και ο χρόνος. Πώς να μου δώσει λίγο αυτό.
Στα συμπεράσματα, οι βιβλιοθηκονόμοι ήταν εδώ πριν τα ηλεκτρονικά βιβλία, οι βιβλιοθηκονόμοι θα είναι εδώ και μετά τα ηλεκτρονικά βιβλία. Δεν έχει σημασία να ξέρεις κάτι, αλλά να μπορείς να το βρεις. Και είμαστε οι μόνοι που μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Και δεν το λέω με μια συντεχνιακή λογική. Εχθές βγήκε η απόφαση από το Ομοσπονδιακό Δικαστήριο των ΗΠΑ, όπου είχαν καταθέσει μήνυση οι Αμερικανοί, το Σωματείο Συγγραφέων στην Αμερική, κατά της Google για την ψηφιοποίηση των βιβλίων. Η Google έχει ήδη ψηφιοποιήσει 20 εκατομμύρια βιβλία. Τι χάσανε οι συγγραφείς? Τι χάσανε με ένα σκεπτικό που θα σας αναφέρω, μεταξύ των οποίων ο δικαστής είπε ότι αυτό που κάνει η Google έχει γίνει ένα απαραίτητο εργαλείο αναζήτησης, καθώς βοηθά τους βιβλιοθηκονόμους να καταλογογραφούν και να βρίσκουν πηγές, κάνει πιο αποτελεσματική τη διαδικασία δανεισμού μεταξύ βιβλιοθηκών και διευκολύνει την έβρεση και τον έλεγχο των περικοπών. Κατά τη γνώμη του, λοιπόν, η υπηρεσία αυτή προσφέρει σημαντικό όφελος στο κοινό. Είναι μια σημαντική απόφαση που θα καθορίσει εξελίξεις από εδώ και πέρα. Θα κλείσω με μία ρίση του Δαρβίνου, απευθυνόμενη και στους βιβλιοθηκονόμους, αλλά και στους ανθρώπους του χώρου του βιβλίου. Δεν είναι το δυνατότερο από τα είδη που επιβιώνει, ούτε το πλέον ευφυές. Επιβιώνει το είδος που προσαρμόζεται καλύτερα στις αλλαγές. Ευχαριστούμε. Πολύ σωστά το είπε ο Δαρβίνος, λοιπόν. Μένω σε κάτι που είπε η Αφροδίτη, ότι ποτέ οι βιβλιοθήκες δεν είχαν να αντιμετωπίσουν τόσες πολλές νομικές διαδικασίες. Και βέβαια τις έχει προκαλέσει αυτό το ηλεκτρονικό βιβλίο, το διαδίκτυο και όλα αυτά τα πράγματα. Ελπίζω σύντομα να το δούμε και το κοινό και όλοι μας να έχουμε ακόμα πιο ελεύθερη πρόσβαση στην πληροφορία και στο περιεχόμενο. Ευχαριστώ όλους τους ομιλητές. Ήσασταν όλοι πολύ εμψυχωτικοί, πολύ θετικοί. Θα ήθελα να πάρουμε μερικές ερωτήσεις από το κοινό. Ας δώσουμε 10 λεπτά για να συνεχίσουμε, γιατί έχουμε υπερβεί το χρόνο μας. Αν κάποιος έχει ερώτηση, παρακαλώ. Ναι, περιμένετε λίγο, μήπως έχει κάποιος άλλος ερωτήσεις, μια και χτες απαντήσαμε αρκετές δικές σας. Όχι, τα απαντήσαμε όλα, λοιπόν. Η κυρία, εκεί παρακαλώ. Πάρτε ένα μικρόφωνο, είναι κάπου μπροστά σας για να σας ακούμε όλοι. Την κυρία Ζαφυροπούλου. Να μας πει, σε αυτό το πολύ ενδιαφέρον project που έχει κάνει, ποια ήταν η ανταπόκριση και η συμπεριφορά από τους γονείς, πώς το είδαν όλο αυτό το εγχείρημα που έγινε, το πρωτοποριακό. Ήταν πάρα πολύ θετική. Ωραία. Ήταν πάρα πολύ θετική, υποστηρικτική. Θεώρησαν ότι ειδικά στις μέρες που βιώνουμε, που είναι πολύ δύσκολες, το γεγονός ότι τους προσφέρουμε δραστηριότητες που κακά τα ψέματα δεν έχουν να πληρώσουν, έτσι, και που συνδυάζει το ψυχαγωγικό με το εκπαιδευτικό στοιχείο, το θεώρησαν πάρα πολύ θετικό. Τα σχόλια που ακούμε καθημερινά είναι πολύ ενθαρρυντικά και μάλιστα βλέπουμε ότι υπάρχει ενεργή συμμετοχή πλέον των γονέων. Δηλαδή στις δραστηριότητες συμμετέχουν και οι ίδιοι και πραγματικά μας βοηθάνε, γιατί ξέρετε, όσοι εργάζεστε στη βιβλιοθήκη, το προσωπικό είναι πολύ περιορισμένο. Όταν λοιπόν προσφέρεις μια δραστηριότητα για 30 παιδιά, χρειάζεσαι ανθρώπους να σε βοηθάνε και να συνεργάζεσαι μαζί τους. Και με ιδέες, γενικά υπάρχει πολλή ανατροφοδότηση. Και έτσι γενικά μας έχουν θαρρύνει πάρα πολύ, με πάρα πολλούς τρόπους. Ήταν πολύ θετική η αντιμετώπιση τους. Πάρα πολύ θετική. Και βοηθούν και στην προβολή της υπηρεσίας, έτσι, στην καταγραφή, στην επικοινωνία. Και αυτό είναι πολύ βασικό, γιατί μπορούμε να ζητήσουμε και μεγαλύτερη ενίσχυση και από τις τοπικές αρχές. Παρακαλώ. Ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Γκιόν πόσο εύκολο είναι μία εφαρμογή του προγράμματός σας, κάποια από αυτά, γίνει σε μία περιφερειακή βιβλιοθήκη και ποιο είναι το κόστος. Καταρχήν είναι αρκετά εύκολο.
μπορούμε να κινητοποιήσουμε μία μικρή ομάδα εμψυχωτών για να έρθουμε στην Περιφερειακή Βιβλιοθήκη. Το κόστος θα εξαρτηθεί από τη διάρκεια και από το πλήθος των παιδιών. Π.χ. αν ήταν ένα διήμερο, τι να σας πω, εξαρτάται και από τα έξοδα μεταφοράς, αν τα καλύπτει ο οργανισμός ή όχι. Μια τάξη μεγέθους 30 ευρώ το άτομο, κάτι τέτοιο για ένα διήμερο. Αυτό τώρα πάλι εξαρτάται από πολλούς παράγοντες που θα πρέπει να τους συζητήσουμε λίγο πιο αναλυτικά, αλλά γενικά είναι προσιτό, δεν είναι κάτι εξωπραγματικό. Όταν οι ομάδες γίνονται πολύ μεγάλες, όπως στην εκδήλωση που σας έδειξα στο βίντεο, ανεβαίνει κατακόρυφα το κόστος, γιατί έχουμε ειδικές απαιτήσεις μετά σε ίντερνετ, σε ασύρματα δίκτυα, ενοικίαση εξοπλισμών κλπ. Παρακαλώ. €30 θα κοστίσει να οργανωθεί από την πλευρά μας μία εκδήλωση ανά άτομο για 2 ημέρες. Πολύ, πολύ ενδεικτικά τώρα. Αλλά σας λέω, υψέρχονται πολλοί παράγοντες και θα πρέπει να τους συζητήσουμε ανά περίπτωση. Το ποιος θα καλύψει το κόστος εξαρτάται. Αν υπάρχουν χορηγίες, αν υπάρχει κάποιος οργανισμός που το οργανώνει ή αν είναι απευθείας οι γονείς και τα παιδιά. Ακριβώς. Πάρουμε άλλη μια ερώτηση. Η κυρία στο βάθος. Ένα μικρόφωνο βρείτε. Γεια σας. Ήθελα να ρωτήσω πόσο εύκολο είναι να προωθηθεί η ηλεκτρονική ανάγνωση στα σχολεία και με ποιους θα έπρεπε να συνεργαστούν οι βιβλιοθηκονόμοι για να γίνει αυτό. Στις βιβλιοθήκες, συγγνώμη. Πόσο εύκολο είναι να προωθηθεί η ανάγνωση e-books στις βιβλιοθήκες. Και τι συνεργασία μπορεί να υπάρξει με τα σχολεία γι' αυτό, ποιος μπορεί να κάνει εργαστήρια για την προώθηση αυτής της ανάγνωσης. Κύριε Καλαμαρά και κυρία Φράγκο και κυρία Γλωσιάτη. Και τα παιδιά βέβαια, ό,τι έχουν. Ναι. Το ποιος θα μπορούσε, νομίζω ότι προφανώς πολλοί άνθρωποι θα μπορούσαν αυτό να το κάνουν. Κατά την άποψή μου, το βασικό για να κάνει κανείς μια τέτοια εισαγωγή παιδιών στην ηλεκτρονική ανάγνωση είναι να διαβάζει ο ίδιος ηλεκτρονικά. Το λέω αυτό γιατί προσωπικά παρακολουθώ πολλούς ανθρώπους έτσι, να θέλουν να πούν πράγματα γι' αυτό κτλ. Αλλά χωρίς να είναι οι ίδιοι αναγνώστες e-books. Είναι δηλαδή σαν να προσπαθείς να πείσεις κάποιον για την αξία της λογοτεχνίας χωρίς ο ίδιος να διαβάζει λογοτεχνία, που δεν γίνεται. Εγώ αυτό που θέλω να μεταφέρω με την ευκαιρία της ερώτησης αυτής είναι μια εμπειρία που είχα στην Λιβαδιά, όπου συνόησε ας πούμε, με τη δημόσια βιβλιοθήκη της Λιβαδιάς και την Κατερίνα Κεράστα, που νομίζω ότι γνωρίζουμε όλοι εδώ. Κάναμε μια ημέρα σε σχολεία στην πρώτη λυκείου, στο δεύτερο λύκειο, που προσωπικά για μένα ήταν πολύ ωραία εμπειρία και απέδειξε ότι είχε πολύ θετική ανταπόκριση. Και ο λόγος που συνέβη αυτό ήταν ότι πιάνεις πραγματικά 2 κατηγορίες παιδιών, αρκετά διαφορετικά μεταξύ τους και τα 2 έχουν κάτι να μάθουν. Αναφέρουμε ότι μια σε παιδιά τα οποία είναι πιο κοντά στο βιβλίο, που συνήθως όμως δεν είναι κοντά στην τεχνολογία και άρα προσπαθείς να τους φέρεις προς τα εκεί. Και απ' την άλλη, παιδιά τα οποία είναι κοντά στην τεχνολογία, τους αρέσει πιο πολύ, ακόμα και στον ηλεκτρονικό αναγνώστη, ότι είναι κάτι που είναι gadget, ας πούμε, αλλά που δεν είναι απαραίτητα κοντά στο βιβλίο. Οπότε νομίζω ότι γίνεται αυτό το ωραίο μείγμα και τουλάχιστον και τα 5 παιδιά και τα 5 τμήματα με τα οποία ας πούμε, είχαμε μιλήσει, ήταν πολύ θετική ανταπόκριση και πιστεύω όχι απλά γιατί δεν κάνανε μάθημα εκείνη την ώρα, θέλω να ελπίζω. Και νομίζω ότι πραγματικά είναι ένα κίνητρο για εφήβους να διαβάσουν. Δηλαδή, πέρα από τις παράπλευρες, ας το πούμε έτσι, δραστηριότητες της βιβλιοθήκης, που μπορεί και αυτές να είναι πολύ σημαντικές, ή και του σχολείου, ότι είναι ένας τρόπος να φρεσκάρεις, ας το πούμε έτσι, και το ίδιο το βιβλίο και το ίδιο το κείμενο. Ξέρω να απάντησα.
Εγώ απλά να συμπληρώσω σε ό,τι αφορά τις πρακτικές δυσκολίες που προκύπτουν για τις βιβλιοθήκες. Θα πρέπει πρώτα να εξασφαλίσουμε το δανεισμό, γιατί αν δεν μιλάμε για δανεισμό του ηλεκτρονικού βιβλίου, τότε μιλάμε για χρήση εντός της βιβλιοθήκης στην καλύτερη περίπτωση, όπως έχει συμβεί και στη Λιβαδιά που ανέφερε ο Μιχάλης. Εκεί τα πράγματα θα ήταν πολύ πιο απλά, γιατί θα μπορούσαμε συγκροτημένα με επισκέψεις σχολείων ή με επισκέψεις των βιβλιοθηκονόμων στο σχολείο να γίνεται μια εξοικείωση των μαθητών με αυτή τη διαδικασία. Το πρόβλημα είναι το κατά πόσον θα λειτουργήσει ως υπηρεσία ο δανεισμός για να έχει και ένα νόημα αυτή η εκπαίδευση, γιατί αν πρόκειται να γίνεται μόνο εντός του χώρου της βιβλιοθήκης και εντός του ωραρίου της βιβλιοθήκης, χάνει ένα πολύ μεγάλο κομμάτι από τα πλεονεκτήματα που μπορεί να προσφέρει. Εγώ ήθελα να πω... παρακαλώ. Όσον αφορά το δανεισμό, έχετε κάνει βήματα για πραγμάτευση με τους εκδότες? Έχει ξεκινήσει η βιβλιοθηκονομική κοινότητα να σκέφτεται πώς θα ξεκινήσει ο δανεισμός? Αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα η αγορά του ηλεκτρονικού βιβλίου είναι ακόμα μικρή και οι ίδιοι εκδότες δεν έχουν καταλήξει σε τι θα κάνουν. Ήδη συζητήσανε από πέρυσι το Μάιο ότι θα φτιάξουν μια ενιαία πλατφόρμα όπου όλοι οι εκδότες μαζί θα βάζουν τα ηλεκτρονικά τους βιβλία και θα κάνουν διαπραγματεύσεις ως κοινοπραξία. Οπότε εμείς είμαστε σε επαφή με τους εκδότες. Αν δεν καταλήξουν αυτοί στο μοντέλο το οποίο θα αναπτύξουν την αγορά, θα είναι ο κάθε εκδότης μεμονωμένος τελικά, θα πουλάει τα βιβλία του μόνος του με όποιο τρόπο θέλει, ή θα καταλήξουν σε κοινοπραξία. Είναι τελείως διαφορετικός τρόπος με τον οποίο θα πρέπει να αντιμετωπίσουμε εμείς οι βιβλιοθήκες κάτι τέτοιο. Οπότε αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε να προχωρήσουμε σε οποιαδήποτε διαβούλευση, δημόσια ή κατηδίαν, αφού οι ίδιοι εκδότες δεν έχουν καταλήξει στη μορφή που θα συνεργαστούν μεταξύ τους. Να ρωτήσω κάτι, Κονομάκη, πάνω στο ίδιο θέμα, εδώ. Αν προβλέπετε την πρακτική τους οι βιβλιοθηκονόμοι να την κάνουν σε σχολικές βιβλιοθήκες. Εννοείται οι φοιτητές των τμήματων βιβλιοθηκονομίας να πάνε για πρακτική στις σχολικές βιβλιοθήκες. Οι σχολές βιβλιοθηκονομίας στέλνουν φοιτητές να κάνουν πρακτική όπου υπάρχει βιβλιοθηκονόμος για να τους εκπαιδεύσει. Οι 6 μήνες πρακτικής άσκησης δεν είναι τσάμπα εργασία, είναι εκπαιδευτική διαδικασία για τους φοιτητές. Άρα δεν θα πάνε σε μια βιβλιοθήκη σχολή, δεν θα στείλει σε μια βιβλιοθήκη, αν δεν υπάρχει επιβλέπων βιβλιοθηκονόμος της διαδικασίας. Αν δεν υπάρχει άλλη ερώτηση, θα ήθελα... Ο κύριος, παρακαλώ. Σύντομα μόνο, γιατί πρέπει να προχωρήσουμε στα συμπεράσματα. Καμιά φορά είναι πιο ουσιώδεις οι ερωτήσεις από τις αναλύσεις. Παρακαλώ. Κ. Παδόπουλος από το Πανεπιστήμιο Αθηνών και από τις Βρυξέλλες. Ξεκινάω από την Ένωση. Πριν ένα μήνα, στο Εθνικό Ίδρυμα Ερευνών, μαζί με το Γενικό Γραμματέα Έρευνας και Τεχνολογίας, υπήρχε κάποιο συνέδριο, το οποίο η Ένωσή σας δεν ήταν. Να ακούσουμε και εκεί τις παρεμβάσεις. Ήταν και εκδότες. Κατετέθη νομοσχέδιο για την κατοχύρωση για όλα αυτά που λέτε. Στη διαβούλευση να τα πείτε όλα αυτά. Όπως έπρεπε να ήσασταν και στο συνέδριο. Κυρία Ζαφυροπούλου, έγινε από την Ευρωπαϊκή Ένωση ένα πρόγραμμα για να προσκληθούν και να έρθουν από βιβλιοθήκες κτλ. Στο κέντρο πολιτισμού, στο κύκλο πολιτισμού των Βρυξελών που ανήκω, μόνο ένας φορέας ιδιωτικός, και εκείνος λέγεται Αγριλιά από την Άρπαχτο ήρθε. Το ξέρετε, Αγριλιά. Όχι. Ναι, είναι πολιτισμού, κέντρο πολιτισμού, έτσι. Ήρθε. Και λέω, οι δημόσιοι βιβλιοθήκες δεν πήραν είδηση, δεν τα λαμβάνουν αυτά υπόψη τους, τα προγράμματα, ώστε να έρθουν. Αυτό είναι το ερώτημά μου. Ωραίο το ερώτημά σας. Να σας πω όμως ότι δεν είναι πάντοτε εφικτό να μετακινούμαστε, να παρακολουθούμε όλα αυτά τα πράγματα, παρόλο που θα το θέλαμε πάρα πολύ, εξαιτίας των οικονομικών συνθηκών. Δεν είναι εύκολο δηλαδή να παρακολουθούμε τα πάντα και να είμαστε παρόντες. Προσπαθούμε με όποιο Υπάρχουν τρόπο τα χρήματα από το ΕΣΠΑ γι' αυτό.
Δεν είναι θέμα οικονομικό, δεν είμαστε έτσι. ενταγμένοι στο ΕΣΠΑ. Τουλάχιστον οι δημόσιες βιβλιοθήκες δεν είναι ενταγμένες στο ΕΣΠΑ αυτή τη στιγμή. Άρα δεν καλύπτονται. Αυτή τη στιγμή σας μιλάω προσωπικά, ακόμα και για το project που κάνω. Όλοι οι συνάδελφοι προσπαθούν να κάνουν ό,τι καλύτερο μπορούν με τις οικονομικές δυνατότητες που υπάρχουν και αξιοποιούμε ό,τι μπορούμε, έτσι, περισσότερο. Δυστυχώς δεν είναι και εμείς θα θέλαμε να παρακολουθούσαμε, να πηγαίναμε, να είμαστε ίσως πιο ενεργοί στα δικά σας μάτια, αλλά δεν είναι πάντοτε εφικτό. Ό,τι μπορούμε όμως κάνουμε. Ελπίζω να σας κάλυψα. Μια τελευταία ερώτηση κι εγώ. Από εδώ. Ας είναι αυτή η τελευταία, γιατί έχουμε ξεφύγει από το χρόνο. Παρακαλώ. Εν τέλει, το μέλλον των βιβλιοθηκών και του επαγγέλματος του βιβλιοθηκονόμου ποιο είναι? Γιατί εμένα όλο αυτό με το ψηφιακό βιβλίο, με το ηλεκτρονικό βιβλίο, μου φαντάζει λίγο απειλητικό για το μέλλον των βιβλιοθηκών και για το επάγγελμά μας γενικότερα. Πολύ σύντομα στα συμπεράσματα. Ήμασταν πριν το ηλεκτρονικό βιβλίο, θα είμαστε και μετά το ηλεκτρονικό βιβλίο. Αναπροσαρμόζοντας τις δεξιότητές μας, δεν σημαίνει ότι χάνουμε την ουσία του επαγγέλματός μας. Και η ουσία του επαγγέλματός μας είναι καθαρά, η καρδιά του είναι ανθρωπιστική, είναι η διαχείριση της πληροφορίας και η παροχή αυτής της πληροφορίας στο κοινό, χωρίς προσχώματα και χωρίς εμπόδια. Άρα η δουλειά μας είναι πάντα η ίδια, ανά τους αιώνες, να διαχειριζόμαστε την πληροφορία και τη γνώση και αυτό το υλικό να το δίνουμε στην κοινότητα που εξυπηρετούμε, είτε είναι ακαδημαϊκή, λαϊκή, σχολική, οποιαδήποτε τύπου βιβλιοθήκη. Αυτό δεν θα αλλάξει. Το αν αλλάξουν δεξιότητες και αν είναι 7 τα κομπιούτερ ή 12 οι αναγνώστες που θα χρησιμοποιήσουμε και αν τα μεταδεδομένα θα έχουν αυτό το σχήμα ή το άλλο, είναι ίσονος σημασίας. Το βασικό στο επάγγελμά μας είναι άλλο και αυτό πρέπει να θυμόμαστε. Καλούμε λοιπόν την κυρία Πρίντεζη να κάνει μια σύνοψη των εργασιών. Κλείνοντας λοιπόν και αυτό το συνέδριο, που για μένα προσωπικά το θεωρώ πολύ επιτυχημένο, πιστεύω και εσείς να δηλώσετε ότι σας άρεσε και πήρατε αρκετή γνώση, θα πρέπει να βγάλουμε και να κάνουμε μια σύνοψη, να βγάλουμε κάποια συμπεράσματα. Πριν από αυτό όμως, επειδή βλέπω ότι υπάρχει μια κινητικότητα, θα ήθελα να παρακαλέσω 2 οργανωτικά πράγματα. Επειδή έχουμε μεγάλη λίστα αναμονής για τα εργαστήρια. Θα ήθελα όσοι έχετε δηλώσει για τα εργαστήρια να κατέβετε στη γραμματεία, να δούμε ποιοι θα τα παρακολουθήσετε τελικά και όπου υπάρχουν κενές θέσεις, μήπως μπορέσουμε να βάλουμε κόσμο από αυτό που περιμένει, από τους υπόλοιπους δηλαδή που θέλετε να παρακολουθήσετε εργαστήρια. Ένα είναι αυτό. Το άλλο θέμα έχει να κάνει με τα πρακτικά του συνεδρίου που έχετε ρωτήσει πάρα πολύ. Τα πρακτικά του συνεδρίου, όλο το συνέδριο έχει μαγνητοσκοπηθεί. Θα έχουμε σύντομα online και τις 2 ημέρες και ιδιαιτέρως για την πρώτη μέρα θα είναι online και από το γνωστό ιστότοπο του Ιδρύματος Μποδοσάκη, το blog.gr, το Lectures on Demand, οπότε θα σας ενημερώσουμε μέσω το newsletter της συνεργασίας, της Επιτροπής, για το πότε θα είναι έτοιμα και θα μπορείτε να τα δείτε όλα με την ησυχία σας όποτε θέλετε. 2-3 πράγματα ως σύνοψη του συνεδρίου και κάποιες δικές μου παρατηρήσεις και κάποια σχόλια που έχω σημειώσει στις 2 αυτές μέρες. Ξεκινώντας από το τέλος. Καταρχήν ότι αυτό που σημειώθηκε εκτενώς είναι οι μεγάλες αλλαγές που σημειώνονται παντού, σε διάφορα επίπεδα. Αλλαγές στην εκδοτική παραγωγή, λοιπόν, όπως μας είπαν οι τελευταίοι ομιλητές μας. Αλλαγές στην εκδοτική παραγωγή, αλλαγές στον τρόπο που πρέπει να διατίθεται η πληροφορία, στον τρόπο που εμείς θα πρέπει να διακινούμε την πληροφορία, να την αποθηκεύουμε, να τη διαχειριζόμαστε, να την προσφέρουμε στους αναγνώστες μας. Όλα αυτά δημιουργούν μια σειρά ζητημάτων. Δεν πρέπει να μας φοβίζουν. Όλα είναι διαχειρίσιμα, σε όλα υπάρχουν λύσεις. Μπορούμε να αντιμετωπίσουμε και αυτή την κατάσταση και σύντομα πιστεύω θα έχουμε και άλλες απαντήσεις για το πώς μπορούμε να... απλώς πρέπει να είμαστε σε εγρήγορση για να μπορέσουμε να προσαρμοστούμε σε όλη αυτή την κατάσταση που δημιουργείται.
Ένα άλλο σημαντικό θέμα είναι αλλαγές γενικότερα σε διάφορους ρόλους. Στο ρόλο του εκπαιδευτικού, κυρίως που μας ενδιαφέρει σήμερα, και στο ρόλο του βιβλιοθηκονόμου. Ο ρόλος του εκπαιδευτικού. Πλέον είναι φανερό, έχει γίνει αντιληπτό και από τουλάχιστον όσους εκπαιδευτικούς γνωρίζω εγώ, αλλά και όσους βλέπω σήμερα εδώ πέρα στην αίθουσα, γιατί με τους περισσότερους από εσάς συνεργαζόμαστε ήδη στη βιβλιοθήκη μας. Έχει γίνει κατανοητό ότι ο εκπαιδευτικός πλέον πρέπει να αρχίσει να αφήνει τον παραδοσιακό τρόπο διδασκαλίας. Η μετάδοση της γνώσης πρέπει να μην θυμίζει αυτή την υποχρεωτική εκπαίδευση που λέμε, να είναι στο κέντρο πλέον ο μαθητής και να οθούν τα παιδιά στη μάθηση με βάση τον μαθητή και με βάση τα ενδιαφέροντα των παιδιών. Ο βιβλιοθηκονόμος, από την άλλη πλευρά, αυτό που πρέπει να δώσει έμφαση πλέον είναι ότι πρέπει να ασχολούμαστε με το περιεχόμενο, όπως υπόθηκε πολύ χαρακτηριστικά εχθές και το επαναλάβαμε πολλές φορές, να είμαστε πιο δυναμικοί για να προσφέρουμε νέου είδους δραστηριότητες με βάση τα ενδιαφέροντα των αναγνωστών μας, να προωθούμε προγράμματα φιλοαναγνωσίας και διάφορα άλλα που ακούστηκαν εδώ. Και κυρίως, κάτι άλλο πολύ σημαντικό που ακούστηκε σήμερα από τον κύριο Γκιόν, να φροντίσουμε, να προσπαθήσουμε να βοηθήσουμε τους αναγνώστες μας να μάθουν πώς να μαθαίνουν. Και αυτό είναι το σημαντικό, η λέξη κλειδί της σημερινής εποχής. Εντυπωσιαστήκαμε από τις διαλέξεις των ξένων ομιλητών μας χθες. Πραγματικά ήταν εξαιρετικά τα προγράμματα φιλαναγνωσίας των συναδέλφων από τη Φινλανδία. Είναι αξιοσημείωτος ο τρόπος εισαγωγής των παιχνιδιών, των σοβαρών παιχνιδιών στις βιβλιοθήκες της Γερμανίας και της Ολλανδίας, ως εναλλακτικός τρόπος πρόσβασης στη μάθηση, όπως βεβαίως η δημιουργία των makerspaces στις Ηνωμένες Πολιτείες, αλλά και σε διάφορα άλλα μέρη πλέον παγκοσμίως. Εντυπωσιαστήκαμε, όπως είπα, από τους ξένους ομιλητές, αλλά ήρθε και η σημερινή μέρα που είδαμε πολύ ενδιαφέροντα παραδείγματα προς αυτές τις κατευθύνσεις. Είδαμε ότι υπάρχουν πολλές ιδέες από εμάς τους Έλληνες και πολλά πράγματα που μπορούμε να κάνουμε. Ξεκινήσαμε ήδη και θα κλείσω χρησιμοποιώντας την ατάκα του συναδέλφου του Γιώργου του Γλωσιώτη, ότι δείξαμε ότι προσαρμοζόμαστε, μπορούμε να προσαρμοστούμε στη νέα εποχή, στις νέες αυτές αλλαγές και όχι μόνο θα επιβιώσουμε, αλλά θα ανθίσουμε και περισσότερο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας και περιμένουμε το επόμενο συνέδριο. Αν μου επιτρέπετε μόνο, εκ μέρους της Οργανωτικής Επιτροπής Ενίσχυσης Βιβλιοθηκών, και νομίζω ότι εκφράζω όλους τους συναδέλφους, θα ήθελα να ευχαριστήσουμε την κυρία Μπρίντεζη, το Βιβλιοθήκη του Ευγενιδίου Ιδρύματος και όλο το προσωπικό τους που εργάστηκε για την άψογη οργάνωση και διεκπεραίωση του συνεδρίου. Και εύχομαι σε όλους καλό απόγευμα και καλή επιτυχία στα εργαστήρια.